Von dieser Veranstaltung in Berlin rufe ich die Menschen in Deutschland auf, Verantwortung zu übernehmen. Zweimal in der Geschichte ließ sich unser Volk vor den Karren von Wirtschaftsinteressen spannen, deren erklärtes Ziel es war, Europa und die Welt mit Gewalt zu erobern. Today is the day. From virtual, I'm about to become real. Die Menschen in Deutschland haben heute die einzigartige Chance, den Menschen Europas und der Welt zu zeigen, dass wir aus der Geschichte gelernt haben. Wir werden uns nicht mehr von Wirtschaftsinteressen vereinnahmen lassen, deren Ziel die wirtschaftliche und politische Unterwerfung ganzer Völker ist und die zur Erreichung dieses Zieles Millionen Menschenleben opfern werden. Εδώ έχουν φέρει από την Κεσαριανή, από τους εκτελεσμένους Κεσαριανής, έχουν φέρει τα οστά πάνω από 300 αγωνιστών της Εθνικής Αντίστασης. Είναι δηλαδή οι 200 που εκτελέστηκαν πρώτα και οι 91 που εκτελέστηκαν στις 10 Μαΐου 1944. Ανάμεσα σε αυτούς τους 91 ήταν και ο αδερφός μου ο Νίκος, 19 χρονών, 3 χρόνια μικρότερος από μένα. Κοβάνης Γιώργος. Παρόν. Κόκκινος Θεοφάνης. Παρόν. Κοντογιάννης Γεώργιος. Παρόν. Κορνάρος ή Κορναράκης Παναγιώτης. Παρόν. Κοσμάς Δημήτρης. Παρόν. Κοσμερίδης Θανάσης. Παρόν. Κοσμίδης Στράτος. Παρόν. Κουβελιώτης Χρήστος. Παρόν. Κούης Δημήτρης. Παρόν. Κουριώτης Δημήτρης. Παρόν. Κουσέτης Γιώργος. Παρόν. Κουσίσης Σταμάτης. Παρόν. Κούτης Γιώργος. Παρόν. Κουτσοβός Ηλίας. Παρόν. Κρόκος Γιώργος. Παρόν. Still they keep coming, crowds arriving to pay their respects, leaving flowers and candles at the spot where, in broad daylight, a pensioner shot himself. 77-year-old Dimitris Christoulas took his life on Wednesday morning outside Parliament.
The outpouring of emotion here is in part because this case seems to represent a collective suffering of the Greek nation, a people whose social fabric is tearing apart. Suicides, homelessness, unemployment all on the rise. And Dimitris Christoulis could yet become a rallying point for this country's anger. Ο πατέρας μου γεννήθηκε το 1935 στην Καρδίτσα. Μου είχε χάσει από πάρα πολύ νωρίς τον δικό του πατέρα. Ήταν 9 χρονών μόλις ο πατέρας μου όταν τον έχασε. Ich bin Deutscher. Mein Großvater hat im Ersten Weltkrieg in Italien gekämpft. Der deutsche Kaiser hatte die Parole ausgegeben, dass die Welt an dem deutschen Wesen genesen muss, dass die Deutschen einen Platz an der Sonne verdient haben. Μικρό παιδί έζησε την κατοχή. Μέχρι και το καλοκαίρι του 44, οι ναζί κατακτητές ήταν στην Καρδίτσα, ήταν σε όλα τα μεγάλα αστικά κέντρα της Θεσσαλίας. Mein Vater hat im Zweiten Weltkrieg in Frankreich, in Russland und in Norditalien gekämpft. Man hat ihm gesagt, du kämpfst für mehr Lebensraum des deutschen Volkes. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον έζησε τα πρώτα παιδικά του χρόνια. Δύσκολο περιβάλλον, βίαιο περιβάλλον, αγωνιστικό όμως περιβάλλον, αντιστασιακό περιβάλλον. Sie sind gestorben und hatten nicht verstanden, was die Ursache der Kriege waren, in denen sie gekämpft haben. Sie kamen zurück und keiner von ihnen hat mit uns Kindern über den Krieg gesprochen. Sie haben sich geschämt. Sie waren verwirrt, sie wussten nicht, was sie da gemacht haben. Für wofür, für wen. Γεννήθηκε το 1905 σε τούτο το χωριό, το Στελί. Ήταν το 7ο παιδί μιας μεγάλης οικογένειας που επέζησαν τα 10 παιδιά από 16 γέννες που είχε κάνει η γιαγιά μου. Τελείωσε το γυμνάσιο και πήγε στη Μυτιλίνη με διδασκαλείο και τελείωσε τη σχολή αυτή. Έφυγε δάσκαλος από την Ικαριά και πήγε, διορίστηκε στη Μακεδονία. Εκεί βρήκε τα πρώτα εμπόδια, διότι ήταν ένας άνθρωπος με ενεργητικότητα, με έντονη παρουσία. Σανθόγια, 12 Σεπτεμβρίου 1932. Σεβαστή μου μητέρα, σας φιλώ. Προχθές πέρασα από συμβούλιο, κατηγορούμενος για πολλά πραγματάκια. Είχαν συσσωρεύσει πολλές ψεύτικες κατηγορίες. Σε αυτές προστέθηκαν και ένα έγγραφο της αυτού αστυνομίας για όσα συνέβησαν αυτό το καλοκαίρι παραγεμισμένο με πολλές χωροφυλακίστικες εξυπνάδες. Το συμβούλιο με απείλαξε λόγω αμφιβολιών και της επιτριετίαν επιμελούς εργασίας μου. Ανέλαβε και την υπεράσπιση των χωρικών, γιατί τους εκμεταλλεύουν, ήταν άγρια αυτοί οι μεγάλοι ιδιοκτήτες και επιχειρηματίες εκεί πέρα. Λίγο μετά άρχισε αυτή η γνωστή περιπέτεια με έναν εγκάθετο εκεί πέρα, ο οποίος πήγε στην τάξη του. Αυτή την ιστορία την έχω ακούσει και από τη μάνα μου εγώ, ο οποίος ήταν προκλητικός και ήθελε αυτός να παρακολουθεί το μάθημα για να δει αν κάνει προπαγάνδα ο Κρόκος, κομμουνιστική προπαγάνδα στα παιδιά. Δεν ήταν ένας απλός αγροφύλακας, ήταν και ρουφιάνος όπως λέγανε την εποχή εκείνη, και νομίζω ότι από εκεί άρχισε μία περιπέτεια ενός ανθρώπου βέβαια, ο οποίος όπως φαίνεται και από τα γράμματά του και από τις... ήταν ένας προοδευτικός άνθρωπος, ήδη προσανατολισμένος και ήδη, πώς το λένε, άνθρωπος ο οποίος ήθελε να αλλάξει τον κόσμο. Ξανθόγια, 5 Οκτωβρίου 1932.
Τώρα πάλι πηγαίνω για άλλες δίκες. Λύσαξαν οι εχθροί μου όταν είδαν πως η διοικητική ανάκριση δεν τους ικανοποίησε. Τώρα πήραν το δικαστικό δρόμο. Δεν με μέλει καθόλου όμως, γιατί διώκομαι από τα πιο σάπια κορμιά που τα καταριώνται οι κάτοικοι όλης της περιοχής. Στηρίζουν τη ζωή και τη δύναμή τους στην ύπαρξη των κρατικών οργάνων, όπως άλλωστε γίνεται παντού με τους τέτοιους. Επίσης δεν με μέλει καθόλου, γιατί ωφέλησα, μα κανένα δεν ζήμιωσα. Στο γιο μου δεν με βαρύνει κανένα κακό. Μπορεί κανείς να υπολογίσει την υλική ζημιά μονάχα με το να χάσω την εργασία μου, μα και αυτή η σκέψη ας μη σας λυπήσει. Δεν ζήσαμε ποτέ από υπαλληλίκια, ούτε και τώρα. Η ζωή μου τότε είναι καλή όταν είμαι ελεύθερη στο μυαλό μας, έστω και σε μικρό βαθμό, και άμα περιβαλλόμαστε από ζωντανούς. Τώρα αυτά και τα δυο δεν μπορούν να γίνουν. Δεν μπορούμε λοιπόν με κανένα τρόπο να δούμε την όμορφη ζωή, όχι υπάλληλοι να γίνουμε, μα αρχοντάδες. Μην νομίζετε ότι οι σκέψεις μου είναι τρελές επειδή δεν κοιτάζω το συμφέρον μου το ατομικό. Είναι χιλιάδες εκείνοι που σκέφτονται έτσι. Γρήγορα θα σκεφτούν όλοι έτσι, γιατί δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Sechs Wochen nach Beginn des Ersten Weltkrieges entwarf der Kanzler des Kaiserreichs ein sogenanntes Septemberprogramm, in dem er die Kriegsziele des Deutschen Kaiserreichs definierte. Punkt 4 dieses Septemberprogramms besagt: Es ist zu erreichen die Gründung eines mitteleuropäischen Wirtschaftsverbandes durch gemeinsame Zollabmachungen unter Einschluss von Frankreich, Belgien, Holland, Dänemark, Österreich, Ungarn, Polen und eventuell Italien, Schweden und Norwegen. Dieser Verband, wohl ohne gemeinsame konstitutionelle Spitze, unter äußerlicher Gleichberechtigung seiner Mitglieder, aber tatsächlich unter deutscher Führung, muss die wirtschaftliche Vorherrschaft Deutschlands in Mitteleuropa stabilisieren. Αναλαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μια πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων. Και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Με 27 κράτη-μέλη και σχεδόν μισό δισεκατομμύριο πολίτες, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελεί μια απαράμιλη ιστορική και παγκόσμια επιτυχία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εγγυάται την ειρήνη, προωθεί την ευημερία και διασφαλίζει την κοινωνική και περιφερειακή συνοχή. Με τη συνθήκη του Μάστ που υπογράφεται αρχές της δεκαετίας του 90, έχουμε για πρώτη φορά η δημοσιονομική λιτότητα και οι άγριες περικοπές στους κρατικούς προϋπολογισμούς και ειδικά στις κοινωνικές δαπάνες στην πραγματικότητα να αποτελούν το ανώτατο κριτήριο με βάση το οποίο κρίνονται χώρες, κρίνονται οικονομίες. Με τη συνθήκη της Λισαβόνας και τις μετέπειτα συνθήκες, για πρώτη φορά το κριτήριο της ανταγωνιστικότητας ανάγεται ως το κατεξοχήν κριτήριο με το οποίο κρίνεται η κάθε ξεχωριστή εθνική οικονομία. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, τα κράτη-μέλη έπρεπε να θυσιάσουν τις κοινωνικές παροχές, έπρεπε να θυσιάσουν την υγεία, την παιδεία, τα κοινωνικά κονδύλια τα οποία έδιναν οι κρατικοί προϋπολογισμοί προκειμένου να βελτιώσουν την ανταγωνιστικότητά τους. Νέες προκλήσεις φαίνονται στον ορίζοντα. Η διατήρηση σταθερής και επιτυχημένης οικονομίας. Η συνθήκη της Λισαβόνας μας παρέχει αυτά τα απαραίτητα εργαλεία για να κτίσουμε το κοινό μας οικοδόμημα. Αυτό το οποίο βλέπουμε και με τη συνθήκη του Μάστριχτ και με τη συνθήκη της Λισαβόνας είναι μια σταδιακή μετάλλαξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης
δηλαδή να γίνεται ένας μηχανισμός που λειτουργούσε σε βάρος της ευημερίας των λαών. Της 4ης Αυγούστου. Ο έργατο υπαλληλικός κόσμος της Ελλάδος είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένος. Το καθεστώς μεταξά είχε σίγουρα ιδεολογική συγγένεια με τα καθεστώτα του Χίτλερ και του Μουσολίνη. Αυτό που συνέβη με τον μεταξά ήταν ότι έστησε ένα ακροδεξιό καθεστώς, αλλά όχι μαζικής κινητοποίησης, όχι φασιστικό καθεστώς. Ο φασισμός είναι ένα κομμάτι της άκρας δεξιάς, ο οποίος εκτός από όλη την άλλη πολιτική της άκρας δεξιάς, τον αυταρχισμό, τη βία και όλα αυτά, την καταπίεση των εργαζομένων και όλα αυτά, προσπαθεί να κινητοποιήσει τον κόσμο υπέρ των αντιδραστικών του στόχων. Στο καθεστώς μεταξύ δεν είχαμε κάτι τέτοιο. Τη δεκαετία του 1990 και πολύ περισσότερο τη δεκαετία του 2000, πραγματικά στην Ελλάδα υπήρξαν ρυθμοί μεγέθυνσης του ακαθάριστου εχώριου προϊόντος πολύ ψηλότεροι από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπήρχε δηλαδή ανάπτυξη. Υπήρξαν όμως και κάποια παράδοξα. Υπερτιμολογημένα έργα αμφίβολης κοινωνικής ωφέλειας, εκτεταμένη διαφθορά των κυβερνητικών στελεχών του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας με τον εχώριο αλλά και τον διεθνή ιδιωτικό τομέα, θεσμοθετημένη φορολογική ασυλία, συνέθεταν το προφίλ μιας οικονομικής ελίτ που καθιστούσαν το δημοσιονομικό εκτροχιασμό της Ελλάδας απλώς θέμα χρόνου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν πλήρως ενήμερη αυτής της κατάστασης διαφθοράς που υπήρχε. Πρώτα και κύρια γιατί συμμετείχαν δικές της επιχειρήσεις. Αυτό το οποίο βλέπαμε δηλαδή ήταν ότι οι αριθμοί ευημερούσαν και όχι κοινωνία. Από τη στιγμή που η Γερμανία ξαναμπαίνει στο δρόμο της παγκόσμιας πολιτικής, έτσι, από τη στιγμή που παίρνει ο Χίτλερ την εξουσία και ξεκινάει ένα παιχνίδι σύγκρουσης και αναθεώρησης της θέσης της Γερμανίας στην ευρωπαϊκή πολιτική, ένας σημαντικός κρίκος είναι και η Ελλάδα του ευρωπαϊκού παιχνιδιού. Αυτοί που κυριαρχούν ολότερα είναι οι Βρετανοί στην Ελλάδα. Δεν θα μπορούσε να γίνει ο Μεταξάς δικτάτορ, να του ανατεθεί η δικτατορία, γιατί δεν έκανε κανένα κίνημα ο Μεταξάς, του ανατέθηκε. Η Πρωθυπουργία πρώτα και στη συνέχεια τον πήρε την άδεια να κάνει πραξικόπημα. Δεν θα μπορούσε να συμβεί αυτό αν δεν είχε δώσει διαπιστευτήρια στη Βρετανία. Οι Γερμανοί κάνουν μια προσπάθεια να διεισδύσουν στη χώρα, κυρίως αξιοποιώντας το γεγονός ότι η Γερμανία είναι ο κυριότερος εμπορικός εταίρος. 1926, man hatte den ersten Weltkrieg verloren, schloss sich Bayer, BASF und Höchst und einige kleinere deutsche Chemiekonzerne zu einem gigantischen Konzern zusammen. Sie nannten ihn IG Farben, Interest Group Colors. Es war die größte Chemie- und Pharmafirma der damaligen Welt mit über 80.000 Beschäftigten. Die Welteroberungspläne hatte man nicht aufgegeben. Der Kaiser war nicht mehr da, weil der Weltkrieg verloren war. Also investierte man in den nächsten Herrscher in Deutschland. Man investierte in die Machtergreifung der Nazis. Die IG Farben, also Bayer, BASF und Höchst, wurden zum größten finanziellen Sponsor für die Machtergreifung der Nazis 1933. Mit technischen Verfahren wie die Produktion von künstlichem Gummi, die Produktion von künstlichem Gasolin und künstlichem Benzin aus Kohle. Wiederum war es diese Industrie, die überhaupt diesen Weltkrieg, diesen Zweiten Weltkrieg möglich machte. IG Farben lieferte 100% des Sprengstoffs für die Wehrmacht. Sie lieferte 100% der Bestandteile, der kriegswichtigen Bestandteile wie Gummi, wie
Blutkonserven für den Krieg, wie Öle, wie Schmierstoffe, wie Leichtmetalle für den Flugzeugbau. Τη δεκαετία του 80, η ελληνική βιομηχανία δέχτηκε το μεγαλύτερο πλήγμα που είχε δεχθεί όλη τη μεταπολεμική περίοδο. Υπολογίζεται ότι χάθηκαν περισσότερες από 100.000 θέσεις εργασίας μόνο στη βιομηχανία. Η συρρήκνωση της ελληνικής παραγωγής δεν ήταν το αποτέλεσμα μόνο των αυθόρμητων δυνάμεων της αγοράς. Ήταν ταυτόχρονα και το αποτέλεσμα μια σειράς από τα πάνω πολιτικών δηλαδή μέτρων, τα οποία οδήγησαν σε συρρήκνωση την παραγωγή και στη μείωση των θέσεων εργασίας. Συγκεκριμένα, στο όνομα της απελευθέρωσης της αγοράς και της δημιουργίας μιας ενιαίας εσωτερικής αγοράς με χρονιά ορόσημο του 1992, η μία κοινοτική οδηγία υποδεχόταν την άλλη. Είδαμε κοινοτικές οδηγίες για την κλωστοϊφαντουργία, την υποδηματοποιία, τον νηματισμό, τα λιπάσματα, δεκάδες κλάδους της ελληνικής οικονομίας που ως αποτέλεσμα είχαν να κλείσουν εκατοντάδες ελληνικές επιχειρήσεις. Το κενό που δημιουργήθηκε στην αγορά καλύφθηκε αμέσως από πολυεθνικές επιχειρήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κυρίως της Γερμανίας. Είναι πολύ χαρακτηριστική και πρόσφατη μάλιστα η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα ναυπηγεία του Σκαραμαγκά, με βάση την οποία απαγορεύεται να δέχονται εμπορικά πλοία για επισκευή. Η καταστροφή μεγάλου τμήματος του αγροτικού πληθυσμού, η διάλυση της ελληνικής βιομηχανίας, η διάλυση ουσιαστικά του ελληνικού αλλιευτικού στόλου δεν θα μπορούσε να είχε πραγματοποιηθεί εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση συνειδητά δεν εγλύκαινε τους Έλληνες παραγωγούς με τις επιδοτήσεις. Οι επιδοτήσεις ήταν κατά κάποιο τρόπο το αναισθητικό το οποίο επέτρεψε τον ακροτηριασμό της ελληνικής οικονομίας. Νοεμβρίου 1932, επανορθωτικές φυλακές Εδέσης. Σεβαστή μου μητέρα, σε φιλώ. Με στοιχεία της αυτού αστυνομίας και μερικών από εδώ μου επευλήθη μήνυσης για προπαγάνδα. Εκλήθην για ανάκριση και με προφυλάξαν στις 10 Νοεμβρίου. Θέλω και πρέπει να μείνεις ατάραχη. Πρώτα, γιατί η φυλάκησή μου δεν έγινε επειδή με βανεί καμιά αισχρή πράξη. Δεύτερο, γιατί εγώ δεν υποφέρω, γιατί περνώ την ίδια ζωή που περνούσα και έξω. Και τρίτο, γιατί είσαι συνηθισμένη πια στις μεγάλες λύπες. Ακόμη ξέρω
πως είσαι λογική και δίκαια στο μοίρασμα της αγάπης σου στα παιδιά σου. Γι' αυτό ελπίζω πως θα έχω το μερίδιό μου από αυτή την αγάπη σου, παρόλο που σε πίκρανα, και θα το έχω όταν ακούω πως δεν στεναχωριέσαι. Σε φιλώ, αγαπητή μου μητέρα, σε φιλώ, ο γιος σου Γιώργος. Ένα καθοριστικό λοιπόν πρόσωπο στην οικογένεια ήταν ο θείος του, ο Μίτσος ο Καραθάνος. Αυτός ήταν αντάρτης λοιπόν. Ήταν αντάρτης στο Δημοκρατικό Στρατό, φαρμακοποιός επίσης, και μετά στην ελεύθερη, ας πούμε, Ελλάδα, ήταν ο πρώτος δημοκρατικός δήμαρχος της Λάρισας. Αυτή η σχέση, που ήταν πολύ στενή και σημαντική σχέση, τον επηρέασε καθοριστικά και στο ανθρώπινο κομμάτι, αλλά νομίζω ότι και στο κομμάτι των ανθρώπινων και πολιτικών αρχών. Η πρώτη δράση αναπτύχθηκε στα φοιτητικά του χρόνια στην Φαρμακευτική Σχολή. Ήταν οι αγώνες τότε για το Κυπριακό, πρωτοστάτησε σε αυτούς τους αγώνες και πρωτοστάτησε στο να δημιουργηθεί ο Φοιτητικός Σύλλογος Φαρμακοποιών. Το 60 εγκαταστάθηκε πλέον στην Καρδίτσα. Φτάνουμε μετά από μια επαγγελματική σταδιοδρομία. Πλέον φτάνουμε στην περίοδο της Χούντας πια. Als der militärische Feldzug des Zweiten Weltkriegs verloren ging und die Alliierten, die Nazis und die IG Farben Träume einer Weltherrschaft zerstörten, da war es für diese Interessen nicht mehr möglich, einen dritten militärischen Versuch zu machen. Und sie mussten sich eine andere Strategie überlegen. Θα ήταν αφέλεια να πιστεύαμε ότι δεν ήξεραν πού οδηγεί αυτή η διαδικασία. Ήξεραν πάρα πολύ καλά στο τέλος του δρόμου πού θα φτάσουν οι χώρες της Ευρωζώνης από τη στιγμή που θα παραιτηθούν από την ευχέρειά τους, από τη διακριτική τους δυνατότητα να κάνουν ανταγωνιστικές υποτιμήσεις στα εθνικά τους νομίσματα. Μη έχοντας εθνικά νομίσματα, οι Γερμανοί ήξεραν πάρα πολύ καλά πως θα οδηγηθούμε στη σημερινή δημοσιονομική κρίση. Und sie entwickelten die Strategie einer wirtschaftlichen und politischen Eroberung Europas und der Welt. Und der Weg dahin war das Kopieren der Weltordnung, wie sie sich unter der Nazi-Herrschaft schon ausgedacht hatten. Eine zentrale Kartellorganisation, die alles entscheidet, alle wirtschaftlichen, finanziellen Prozesse in den eroberten Ländern. Δεν ήταν μόνο η Ελλάδα η χώρα που δεν πληρούσε τα κριτήρια για να ενταχθεί στην Ευρωζώνη. Όλες σχεδόν οι χώρες οι οποίες εντάχθηκαν στη συνέχεια στην Ευρωζώνη είχαν ακριβώς το ίδιο πρόβλημα με την Ελλάδα. Καμία δηλαδή χώρα δεν πληρούσε αυτά τα κριτήρια. Μοναδική εξαίρεση αποτελούσε ο πληθυσμιακός γίγαντας του Λουξεμβούργου και η Δανία, η οποία εν τέλει επέλεξε να μην ενταχθεί. Und genau nach diesem Modell ist die Brüsseler EU geschaffen worden. Man kann so etwas natürlich nicht unter demokratischen Prinzipien schaffen. Deswegen ist die Brüsseler EU auch keine demokratische Struktur. Die politische Exekutive von Brüssel ist die EU-Kommission. Alle Gesetzesinitiativen nehmen von der Kommission von 27 Männern und Frauen derzeit ihren Ursprung. Das Parlament hat kein Recht auf Gesetzesinitiative. Καθοριστικό ρόλο σε αυτή την επιχείρηση μαζί με την Τράπεζα της Ελλάδας είχε και η Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία και φυσικά η Στατιστική Υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Eurostat. Αυθαίρετες, αντιεπιστημονικές και αλλεπάλληλες αναθεωρήσεις των στατιστικών στοιχείων που στη συνέχεια έγιναν αντικείμενο δίωξη σε βαθμό κακουργήματος από την ελληνική δικαιοσύνη, έρχονται να δικαιολογήσουν και να διευκολύνουν την επιβολή των μέτρων λιτότητας. Η επιχείρηση Σοκ και Δέος τότε ακριβώς ξεκινούσε. Χθες ανακοινώθηκαν τα στοιχεία για το πραγματικό μέγεθος του ελλείμματος του 2009. Όταν μπαίνουν οι Γερμανοί και αρχίζει η κατοχή της χώρας τον Απρίλιο του 1941, ο κόσμος έχει ήδη ζήσει έναν εξάμηνο πόλεμο, μια έντονη πολεμική εμπειρία.
η οποία επηρέασε πάρα πολύ τα μετόπιστα. Προκάλεσε διαφόρων ειδών κοινωνικές αναταραχές και ανακατατάξεις. Μια χώρα χωρίς κύρος και αξιοπιστία, που είχε χάσει το σεβασμό ακόμα και των φίλων και εταίρων της. Αναλαμβάνει η πρώτη κατοχική κυβέρνηση, ο στρατηγός Γεώργιος Τσολάκογλου, ο οποίος ήταν και εκείνος που είχε υπογράψει τη συνθηκολόγηση με τα γερμανικά στρατεύματα. Η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου από την πρώτη μέρα που ανέλαβε μέχρι το Μάιο του 2010 επιδόθηκε πραγματικά σε έναν πρωτοφανή αγώνα να διασύρει την Ελλάδα. Κανένας δεν μπορεί να ξεχάσει τα λόγια του Γιώργου Παπανδρέου όταν έλεγε ότι κυβερνώ ένα διεφθαρμένο λαό ή τα λόγια του Γιώργου Παπακοσταντίνου όταν παρομοίαζε την Ελλάδα με τον Τιτανικό και ξέρουμε όλοι τι κατάληξη είχε ο Τιτανικός. Ένα σκάφος έτοιμο να βυθιστεί. Είναι μια κυβέρνηση που υπηρετεί τους κατακτητές, δεν έχει νομιμοποίηση από την κοινωνία. Η κοινωνία πολύ σύντομα αντιμετωπίζει τα δικά της προβλήματα της επιβίωσης, τα οποία προβάλλουν πολύ έντονα ήδη από το πρώτο καλοκαίρι, συγκεκριμένα 1-2 μήνες μετά την εισβολή των Γερμανών. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Ο Μεταξάς δεν είπε ακριβώς όχι, αλλά το είπε καθαρά. Έκρινε ότι το συμφέρον, ας μην πούμε συνολικά της Ελλάδας, αλλά εν πάση περιπτώσει του καθεστώτος, είναι ακριβέστερο αυτό, ότι το συμφέρον του καθεστώτος ήταν στην αταλάντευτη προσήλωση στη βρετανική πολιτική και όταν τα πράγματα έφτασαν στο σημείο που έπρεπε να διαλέξει, είπε πολύ καθαρά, εγώ πάω από αυτή τη μεριά και όχι από την άλλη. Οι όροι οι οποίοι επιβλήθηκαν για να δοθούν τα 110 δισεκατομμύρια ευρώ του πρώτου δανείου τον Μάιο του 2010 ισοδυναμούσαν με την επιστροφή του εργατικού δικαίου στον 19ο αιώνα και με μια νέα κατοχή της Ελλάδας από το 4ο Ράι. Wir sehen auch, Frau Merkel, dass der Weg Ihres Europamodells mit den Leichen von fast 100 Millionen Opfern aus zwei Weltkriegen gepflastert ist, hingeschlachtet bei den früheren Versuchen des Kartells zusammen mit Ihren Vorgängern im deutschen Kanzleramt, die Herrschaft über Europa und die Welt zu erobern. Οι όροι οι οποίοι επιβλήθηκαν περιελάμβαναν συνεχείς περικοπές κοινωνικών δαπανών με αποτέλεσμα να κλείσουν εκατοντάδες σχολεία και νοσοκομεία, μαθητές να μείνουν χωρίς βιβλία για πρώτη φορά μετά από πολλές δεκαετίες και χρόνια πάσχοντες, ακόμα και σοβαρών ασθενειών, να μείνουν χωρίς φάρμακα ή να πρέπει να πληρώνουν οι ίδιοι τις εξετάσεις τους. Βρισκόμαστε σε μια δύσκολη πορεία. Μια νέα οδύσσια για τον ελληνισμό. Όμως πλέον ξέρουμε το δρόμο για την Ιθάκη και έχουμε χαρτογραφήσει και τα νερά. Den Menschen Griechenlands, Italiens, Spaniens, Portugals, Irlands und all denjenigen Länder, die von den Brüsseler Kartellkommissaren erpresst werden, mit dem Satz: Wenn ihr euer Land nicht unseren Bedingungen unterwerft, dann droht euch die Zahlungsunfähigkeit. Euch allen rufen wir zu: Lasst euch nicht unter Druck setzen. Πίστευε ότι έχοντας ως φόντο ένα ιδηλιακό ελληνικό τοπίο θα μπορούσε να διασκεδάσει τις εντυπώσεις. Ο ελληνικός λαός όμως αποδείχθηκε ότι είχε αυξημένα αντανακλαστικά. Αρκεί να θυμηθούμε τη μεγαλειώδη διαδήλωση που έγινε στις 5 Μαΐου του 2010 ενάντια στα μέτρα λιτότητας του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να κατασταλεί αυτό το κίνημα αξιοποιήθηκαν σκοτεινές μεθόδοι και άνανδρες δολοφονικές επιθέσεις που έγινε προσπάθεια στη συνέχεια να χρεωθούν στο ίδιο το κίνημα στους ίδιους τους εργαζόμενους. Μιλάω για το περιστατικό της Μαρφίν.
Δίλημα μνημόνιο ή χρεοκοπία απαντήθηκε με τον πιο απρόβλεπτο τρόπο, και μνημόνιο και χρεοκοπία. Το απάνεμο λιμάνι στην πραγματικότητα ήταν μια βαθιά ύφεση, μια ύφεση η οποία δεν έχει προηγούμενο στη μεταπολεμική ιστορία. Μπαίνοντας εδώ, οι Γερμανοί δεν είχαν εξασφαλίσει επιμελητιακή υποστήριξη για τα στρατεύματά τους, με αποτέλεσμα την πρώτη περίοδο να επιδοθούν σε ένα πλιάτσικο, ο όρος είναι αρκετά ακριβής. Τέθηκε σε εφαρμογή ένα σχέδιο βίαιης υφαρπαγής της ελληνικής δημόσιας περιουσίας, ό,τι με κόπο είχε χτίσει ο ελληνικός λαός επί πολλές δεκαετίες. Η είσοδος των Γερμανών και η κατοχή της χώρας αναδιατάσσει σχεδόν εκ βάθρων όλες τις οικονομικές σχέσεις και συναλλαγές. Προκαλεί μεγάλη σύγχυση στον κόσμο της εργασίας. Πάρα πολλές δουλειές κλείνουν, πάρα πολλές βιομηχανίες παραλύουν, πάρα πολλές βιοτεχνίες πάβουν να υπάρχουν και επιβιώνουν μόνο όσες επιχειρήσεις εξυπηρετούν τα συμφέροντα των Γερμανών. Όταν μπήκαν μέσα τα γερμανικά στρατεύματα, τους ακολουθούσε ένα ολόκληρο οικονομικό επιτελείο που αμέσως άρχισε να εφαρμόζει την αρχή πώς θα απομυζήσουμε την οικονομία του ελληνικού λαού. Μέτρο πρώτο, όλες οι μετοχές όλων των εταιριών ιδιωτικών και κρατικών κατά 51% διέταξαν και πέρασαν στα χέρια των Γερμανών. Η μοναδική περίοδος που η Ευρώπη έζησε ειρηνικά ήταν όταν η Γερμανία ήταν χωρισμένη σε δύο κράτη. Αντίθετα, όλα τα υπόλοιπα χρόνια που η Γερμανία ήταν ένα ενιαίο κράτος, η υπόλοιπη Ευρώπη είτε αντιμετώπιζε πολέμους είτε οικονομικές κρίσεις με αποκλειστική ευθύνη της Γερμανίας. Die Krise Griechenlands heute war von Anfang an geplant in den Köpfen des Kartells als Teil ihres dritten Versuchs der Eroberung Europas und der Welt. Von Anfang an. Sie ist kein Zufallsergebnis. Sie ist das Ergebnis einer systematischen ökonomischen Drainage, eines Ausblutens ganzer Volkswirtschaften, um sie dann politisch zu erpressen. Ordnet euch freiwillig unter unser Regime. Und genau das, genau da stehen die Menschen Europas heute. Πλέον φτάνουμε στην περίοδο της Χούντας πια, πραξικόπημα που έγινε. Ο Δημήτρης Χριστούλας ήταν ένας άνθρωπος μαχητικός, απόλυτα ελεύθερος, απόλυτα. Αυτό βέβαια το πλήρωσε και στην Καρδίτσα, διότι εκεί περιχαρακώθηκε το φαρμακείο και η επαγγελματική του σταδιοδρομία, όπως καταλαβαίνετε. Οι κατευθύνσεις προς τα ταμεία δινόντουσαν σε άλλα φαρμακεία που συνεργαζόντουσαν πάρα πολύ ωραία και ευχάριστα με το καθεστώς. Και τότε έφυγε, φύγαμε για την ακρίβεια. Είχε παντρευτεί ήδη τη μητέρα μου, είχα ήδη γεννηθεί και εγώ και πήγαμε στην Ελβετία. Ήταν απόφαση ζωής τότε για τον πατέρα μου. Βέβαια ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα στην Ελβετία για έναν μετανάστη. Και έναν άνθρωπο μετανάστη, ο οποίος είχε και πολιτικούς λόγους να είναι στο εξωτερικό. Έτσι δεν κάτσαμε πάνω από 2 χρόνια και επιστρέψαμε μετά στην Ελλάδα, στην Αθήνα όμως απευθείας.
όπου μετά από 1-1,5 χρόνο άνοιξε και το φαρμακείο, το γνωστό φαρμακείο στους Αμπελοκήπους. Ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος έμπλεος από, από έναν εσωτερικό αναβρασμό, από μια εσωτερική εξεγερτικότητα. Το είχε αυτό σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής του. Φυλακές Επταπυργίου Θεσσαλονίκης, 10 Εντεκάτου 34. Σεβαστή μου μητέρα, σε φιλώ, ο γιος σου. Όπως εσείς, υποφέρει όλος ο κόσμος της δουλειάς και οι περισσότεροι άρχισαν να διακρίνουν πως το φάρμακο είναι ένα. Η επανάσταση για όλους που θα γκρεμίσει το καθεστώς της εκμετάλλευσης και θα καταργήσει κάθε δυστυχία και καταπίεση. Σκοπός των εκμεταλλευτών είναι να μας εξοντώσουν. Γι' αυτό σε εμάς ο σκοπός πρέπει να είναι ένας. Πιότερη πίστη στο δίκαιο αγώνα μας. Σου τα γράφω αυτά γιατί πολλοί καθυστερημένοι θα σου λένε πως φταίμε εμείς. Μην τους ακούς αυτούς, γιατί αυτοί οι καημένοι βρίσκονται σε τέτοια κακομοιριά που δεν μπορούν να νιώσουν την αιτία της δυστυχίας, όχι μόνο της δικής μας, μα ούτε της δικής τους που είναι η ίδια. Μοιάζουν με το γυμνό που όταν κρυώνει βλαστημά τον αέρα. Μετά πέρασε η εξορία, ήταν στον Άι Στράτη η εξορία. Από εκεί δραπέτευσε με κάποιους άλλους. Κατέβηκε στην Αθήνα για ένα διάστημα, ήταν λαθρέος. Το θυμάμαι μόνο το 1938. Με έπαιρνε κάθε μέρα από το χέρι και με πήγαινε στα μουσεία και μου έκανε μάθημα. Μου δείχνε δηλαδή τα εκθέματα και μου λέει αυτό είναι η πανοπλία του τάδε, αυτό είναι το άγαλμα της τάδε. Και μου έκανε εντύπωση ότι όταν έβλεπαμε, συναντούσαμε κάνονα στη φύλακα, άλλαζε κατεύθυνση, αλλάζαμε. Το πήραν η είδηση της κινήσης και το πιάσανε πάλι. Το μνημόνιο επέφερε ένα πρωτοφανές πλήγμα στα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας. Η Ελλάδα καταπέτυσε μια αμετανόητη Γερμανία, η οποία για τρίτη φορά μέσα σε 100 χρόνια σπέρνει αίμα και θύελλες στην Ευρώπη, μετατράπηκε σε μια χώρα περιορισμένης εθνικής κυριαρχίας. Η καταπέτυση των πιστωτών, η κυοθελής παραίτηση της Ελλάδας από τα δικαιώματα ασυλίας που αναγνωρίζει το διεθνές δίκαιο σε κάθε κυρίαρχο κράτος, σηματοδοτεί μια σύγχρονη μορφή αποικιοκρατίας. Αυτή η αποικιοκρατία εμφανίζεται μάλιστα ως το τίμημα της απρονοησίας που είχε η Ελλάδα να αποτρέψει τη δημοσιονομική κρίση. Το δεύτερο μέτρο ήταν η εφαρμογή της Οθωμανικής δεκάτης στην παραγωγή την αγροτική. Ό,τι κάνανε δηλαδή οι Οθωμανοί το επανέλαβαν οι κατακτητές. Το 10% της αγροτικής παραγωγής πέρασε αμέσως στα χέρια των Γερμανών και των Ιταλών φυσικά κατακτητών. Ο πόλεμος της Οδειάς για την Θεσσαλία είναι μια πολύ πολύ σημαντική και μεγάλη ιστορία. Το 1944 το καλοκαίρι ξεκίνησε ο πόλεμος της Οδειάς. Ο Ελλάς λοιπόν σε συνεργασία με τους αγρότες, με τους γεωργούς της περιοχής, περιφρουρήσαν με κάθε τρόπο τη Σοδιά. Ο θερισμός έγινε βράδυ. Ένα βράδυ πάρα πολύ αργά, που συμμετείχε πάρα πολλοί κόσμος. Η Σοδιά δέθηκε σε δεμάτια και πάνω σε τεράστιες και πάρα πολλές βοηδάμαξες την πήγανε στα ριζά των βουνών, των αγράφων. Και έτσι ουσιαστικά σώθηκε η Σοδιά, έτσι διατράφηκε ο πληθυσμός ολόκληρης της Θεσσαλίας και όχι μόνο της Θεσσαλίας. Ο πατέρας μου αυτό το έχει. Το μεταφέρει και το μετέφερε πάντα σαν ζωτική μνήμη. Κάτι γινόταν, όχι από τους ίδιους γιατί ήταν παιδιά, αλλά κάτι γινόταν από τους μεγαλύτερους και αυτό τους επέστρεφε σαν ζωή, σαν δυνατότητα για την καθημερινή διατροφή τους. Και εκεί παίρνει την απόφαση η μητέρα μου, η Ευαγγελία Κρόκου, να τον επισκεφθεί. Ο Γιώργος ο Κρόκος ζήτησε μια φωτογραφία από τη μητέρα μου. Βεβαίως δεν κρατούσε και πήγανε σε ένα φωτογραφείο στο Ναύπλιο, έβγαλε μια φωτογραφία και την έδωσε σαν εφήμενο στον άδελφό της. Αυτοί ήταν κρατούμενοι τότε, και ο Γιώργος ο Κρόκος και πάρα πολλοί άλλοι κρατούμενοι για τις ιδέες τους. Λοιπόν, αυτούς τους κρατούμενους, το καθεστώς του Μεταξά, τους παρέδωσε στον κατακτητή. Τους παρέδωσε στον κατακτητή και βλέπουμε δηλαδή ότι υπήρχε νωρίς-νωρίς, μόλις άρχισε η κατοχή, ήδη σχηματίστηκε ένα
μικρό μεν, αλλά αρκετά δηλητηριώδες ρεύμα δοσιλόγων που παρέδωσαν Έλληνες που ήταν κρατούμενοι και τους παρέδωσαν στους Γερμανούς. Και πολλοί από αυτούς χρησιμοποιήθηκαν μετά στα αντίπεινα και εκτελέστηκαν. Όπως έγινε και με τους 200 στην Κεσαρία, που ήταν και ο Γιώργης Κρόκος. Η ανυπαρξία κοινωνικού κράτους στην Ελλάδα συνετέλεσε ώστε από τον πρώτο χρόνο κιόλας της εφαρμογής του μνημονίου η κρίση να προσλάβει ανθρωπιστικό χαρακτήρα. Με την ανεργία να έχει τριπλασιαστεί και τους μισθούς να έχουν μειωθεί κατά μέσο όρο 40%, η Ελλάδα βρέθηκε ξανά αντιμέτωπη με το φάσμα της πείνας. Για πρώτη φορά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βρέθηκε αντιμέτωπη με μια ανθρωπιστική κρίση. Νομίζω ότι όλοι αντιλαμβάνονται ότι αυτό που συμβαίνει εδώ από πλευράς ανθρωπιστικής κρίσης, εγώ συνεχίζω να το λέω ανθρωπιστική κρίση γιατί έχει τα τρία χαρακτηριστικά. Άνθρωποι στον δρόμο, άστεγοι, άνθρωποι που πεινάνε και άνθρωποι που δεν έχουν τα στοιχειώδη φάρμακα. Μπορεί να είναι τα σπίτια μας και οι γειτονιές ακόμα να φαίνονται καλές, αλλά πίσω από αυτό κρύβεται πολύ μεγάλη δυστυχία και πολύ μεγάλη φτώχεια. Μέσα όμως από τις κατηγορίες και τους ανθρώπους που έρχονται εδώ, αντιμετωπίσαμε και είδαμε οικογένειες οι οποίες ζούσαν κάτω από τα όρια της φτώχειας και της εξαθλίωσης. Δηλαδή, τους δίναμε φαρμακευτική αγωγή και τους λέγαμε ότι έπρεπε να πάρουν το φάρμακο μετά το φαγητό και εκεί είδαμε ότι δεν είχαν φαΐ να φάνε. Άνθρωποι σαν και εμάς, δηλαδή, εγώ πολλές φορές ταυτίζομαι με αυτούς ή θεωρώ ότι θα μπορούσε να είναι κάποιος φίλος μου, ένας συγγενής, οι οποίοι ξαφνικά γίνανε πολύ φτωχοί και χάσανε δουλειές, σπίτια. Πολλές έχουν μείνει στον δρόμο ουσιαστικά ή μένουν σε φίλους ή είναι άστεγοι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή αδυνατούν να βρουν ένα μπουκάλι γάλα, ένα φαγητό, ένα γιαούρτι, κάτι που είναι προς άμεση κατανάλωση. Υπάρχει ένα συλλογικό τραύμα στην ελληνική κοινωνία, το οποίο έχει με διάφορους τρόπους και για διάφορους λόγους αποθηθεί. Αυτό είναι το τραύμα του λοιμού, της κατοχής. Ένας λοιμός ο οποίος είχε και πολύ μεγάλη ένταση, πρωτοφανή για τα ελληνικά δεδομένα, ίσως και για τα ευρωπαϊκά δεδομένα, και πολύ μεγάλη διάρκεια. Μιλάμε για ένα πολυσύνθετο φαινόμενο. Μπορεί να λειτουργήσει ως παράδειγμα με διαχρονική και καθολική ισχύ. Τι θέλω να πω. Όταν κάποιος αναφέρεται στο λοιμό, το μυαλό του πάει στην έλλειψη τροφίμων. Έχει υποστηριχθεί και έχει αποδειχθεί ότι το πρόβλημα της Ελλάδας εκείνη την εποχή δεν ήταν η έλλειψη τροφίμων. Να το πω λίγο σχηματικά, τρόφιμα υπήρχαν. Η διαχείριση των υπαρχόντων τροφίμων, η διανομή τους στον πληθυσμό, η κατανομή τους και η ικανοποίηση των αναγκών σκόνταυτε σε ανυπέρβλητες δυσκολίες και συναντούσε εμπόδια που αφορούσαν και την πραγματικότητα μιας πολεμικής σύγκρουσης, τα δεδομένα μιας κατεχόμενης χώρας, αλλά και αν θέλουμε ανεπάρκειες της ελληνικής κοινωνίας, της ελληνικής εξουσίας. Οι διαστάσεις που έχει προσλάβει η φτώχεια στην Ελλάδα τα χρόνια του Μνημονίου γίνονται εμφανείς αν πάρουμε υπόψη μας ότι σύμφωνα με μετρήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης μάλιστα το 68% του ελληνικού πληθυσμού ζει κάτω από τη διαχωριστική γραμμή που ορίζει τον κίνδυνο της φτώχειας.
όπως συμβαίνει με όλες τις σύγχρονες οικονομικές κρίσεις και τους σύγχρονους λοιμούς, υπάρχει το κομμάτι της κοινωνικής τραγωδίας και το κομμάτι του πολιτικού παιχνιδιού. Στο πολιτικό παιχνίδι του λοιμού της κατοχής στην Ελλάδα υπήρχαν τέσσερις παίχτες. Υπήρχαν οι Γερμανοί, οι οποίοι δεν ενδιαφέρονταν για τίποτα παραπάνω παρά για το τι θα τους αποδώσει οικονομικά και σε εφόδια η κατοχή της χώρας. Υπήρχε μια κατοχική κυβέρνηση, μαριονέτα φυσικά, η οποία είχε τη θέληση, αλλά ήταν ανίκανη να κάνει το οτιδήποτε. Υπάρχει εξόριστη ελληνική κυβέρνηση στην Αίγυπτο, η οποία ακολουθεί τους Βρετανούς και είναι τυφλό όργανό τους. Και υπάρχουν και οι ίδιοι Βρετανοί, οι οποίοι σε κάποιο βαθμό χειρίστηκαν το λοιμό, προσπαθώντας να εξυπηρετήσουν τα σχέδιά τους, κάποια γεωστρατηγικά σχέδια για την Ελλάδα. Οι Βρετανοί εφάρμοζαν συστηματικά και χωρίς καμία ελάφρυνση, χωρίς καμία παραλλαγή, έναν πολύ αυστηρό ναυτικό αποκλεισμό. Δεν άφηναν να μπαίνουν τρόφιμα στη χώρα. Μπορούμε να διαβάσουμε στα βρετανικά έγγραφα κάποιο είδους διαμάχη ανάμεσα στους υπεύθυνους, που λέει ότι δεν μας συμφέρει. Η μία πλευρά λέει ότι δεν μας συμφέρει να άρουμε τον ναυτικό αποκλεισμό της Ελλάδας για λόγους που αφορούν τη διεξαγωγή του πολέμου. Και ένα άλλο κομμάτι, το πιο πολιτικό, το πιο intelligence service κομμάτι, το οποίο λέει ότι δεν μας συμφέρει να χάσουμε τη μεταπολεμική εύνοια του ελληνικού λαού, γιατί αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, εμάς θα θεωρήσει η Ελλάδα υπεύθυνους για όλη αυτή την καταστροφή. Και μόνο τότε, στη συνάντηση αυτών των συμφερόντων, αποφασίζεται να ληφθούν κάποιες πρωτοβουλίες για να εφοδιαστεί η χώρα με τρόφιμα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ξεκίνησε να χρηματοδοτεί ανθρωπιστική βοήθεια στην Ελλάδα όταν η ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα και σκηνές απείρως εξευτελιστικές, πρωτοφανέρωτες για ανεπτυγμένη χώρα με άστεγους, με πεινασμένους, έκαναν το γύρο του κόσμου και έγιναν πρώτο θέμα σε τηλεοράσεις και σε δίκτυα ενημέρωσης του υπόλοιπου κόσμου. Τότε ευαισθητοποιήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευαισθητοποιήθηκε επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση όταν κατάλαβε ότι έγιναν εμφανείς οι δικές της ευθύνες για την πείνα που αντιμετώπιζε η Ελλάδα. Στην Ελλάδα δηλαδή δεν είχαμε να ευθύνεται το δούνου του κατά πρώτο λόγο, αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή η αύξηση κονδυλίων από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς προγράμματα κοινωνικά, κατά κάποιον τρόπο θα μπορούσε ενδεχομένως να υποκρύπτει και μία έτσι πολιτική επούλωσης, ή ας πούμε να βάλουμε κάποια πράγματα πίσω από μια κουρτίνα προσωρινής επούλωσης, για να μην η κρίση να μην βγαίνει με τον τρόπο που βγαίνει προς τα έξω. Γεγονός βέβαια το οποίο κατά κάποιο τρόπο θα βόλευε αυτούς που διαχειρίζονται τα πράγματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι μία επούλωση θα έδειχνε ότι δεν υπάρχει κρίση. Πίσω από αυτή τη βιτρίνα, τη ραγισμένη αλλά που ήταν πάντα βιτρίνα ευημερίας, υπήρχε μια πολύ μεγάλη φτώχεια που επεκτηνόταν σε όλο και περισσότερο πληθυσμό. Θα έλεγα ότι τώρα υπάρχει μια πολύ μεγάλη μεταστροφή. Υπάρχει πια ένα κλίμα συμπάθειας και κλίμα βοήθειας, και υπάρχει επίσης και μια αντίληψη, και αυτό ίσως είναι το πολύ σημαντικό, ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα, αυτό που ζουν οι Έλληνες, είναι η πρώτη πράξη ενός έργου που θα το δουν πολύ σύντομα και στις άλλες χώρες, και όχι μόνο στο Νότο. Ένα πολύ μεγάλο μέρος του αστικού πληθυσμού ζούσε μόνο και κατά αποκλειστικότητα από τοπικές πρωτοβουλίες συγκρότησης συσιτίων. Συσίτια τα οποία οργανώνονταν από διάφορους φορείς, ατομική πρωτοβουλία ή συλλογική δράση. Το Κέντρο Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων έχει ξεκινήσει τη λειτουργία του στις αρχές της δεκαετίας του 2000 ως Ίδρυμα Αστέγων. Εξαιτίας όμως των κοινωνικών αναγκών οι οποίες διαμορφώθηκαν στη συνέχεια, επεκτάθηκε η λειτουργία του έτσι ώστε να καλύπτει τις ανάγκες και άλλων ομάδων αδύναμων συμπολιτών στην Αθήνα. Εδώ αυτό το κάνουμε καθημερινά από τις 10 Δεκέμβρη του 2011. Τα καιρικά φαινόμενα το χειμώνα δεν μας σταματήσανε. Μαγειρεύαμε και με βροχή και με χιόνι και με αέρα. Πάντα ερχόταν ο κόσμος. Η παρέα που έχουμε κάνει είναι παιδιά από σαν και εμένα, άνεργα δηλαδή. Την Κυριακή εγώ αίσθησα αυτό και
δεν σας το κρύβω ότι οι άνθρωποι των φαναριών, οι άνθρωποι της γέφυρας, όλοι αυτοί ξέρουν ότι την Κυριακή θα έρθουν να βρούνε ένα ζεστό φαγητό. Θα ευχόμουν να μην βρισκόμουν σε τέτοια θέση. Δεν είναι προς τιμή μου αυτό που κάνω και δεν είναι προς τιμή όλης μας της κοινωνίας αυτό το έργο. Δεν είναι έργο προς επίδειξη, ούτε είναι έργο φιλανθρωπίας. Είναι έργο ευτελισμού, είναι κατάσταση ευτελισμού της κοινωνίας μας και διάρρηξης του κοινωνικού ιστού όταν οι άνθρωποι ζητιανεύουν μια φρυγανιά ή έχουν ανάγκη από ένα απορρυπαντικό. Αυτό δεν πρέπει να το δείχνουμε και να καυχόμαστε για αυτό το έργο. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει αυτό το έργο. Το πολυατρείο εδώ στο Πέραμα άνοιξε το Φεβρουάριο του 2010. Ο μοναδικός σκοπός του είναι η κάλυψη πρωτοβάθμιας ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης σε κόσμο που δεν έχει πρόσβαση στο σύστημα υγείας. Το αντιμετωπίσαμε και είδαμε οικογένειες οι οποίες ζούσαν κάτω από τα όρια της φτώχειας και της εξαθλίωσης. Έτσι ξεκίνησε μια καμπάνια συλλογής τροφίμων για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε και να στηρίξουμε αυτές τις οικογένειες. Τουλάχιστον να μην χάσουν και την τελευταία τους ελπίδα για τη διαβίωσή τους. Βλέποντας όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, ανθρώπους χωρίς εργασία, ανθρώπους χωρίς στέγη, χωρίς τροφή, παιδιά που λιποθυμούσαν μέσα στα σχολεία από πείνα, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε να μαζεύουμε κάποια τρόφιμα για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε κάποιες οικογένειες και μέσα από το σχολείο μας, αλλά και στις γειτονίες γύρω από το σχολείο. Αναμφισβήτητα, οι λιποθυμίες των μαθητών είναι η κορυφή του παγόβουνου. Είναι δηλαδή η πιο ακραία, η πιο κορυφαία έκφραση ενός προβλήματος το οποίο αυτή τη στιγμή έχει διαβρώσει την κοινωνική συνοχή. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να πάρουμε την πρωτοβουλία μαζί με τους γονείς του να δημιουργήσουμε μία προσπάθεια η οποία να αντιμετωπίζει το πρόβλημα όχι με όρους ελεημοσύνης, αυτό ήταν για μας ένα κύριο θέμα, αλλά με όρους συμπαράστασης και αλληλεγγύης και με την προϋπόθεση ότι σε αυτή την κατάσταση μπορεί να έρθει ο καθένας από μας. Οι δράσεις του κοινωνικού μας παντοπολίου έχουν να κάνουν πρώτα απ' όλα με την ανάγκη της τροφής που πρέπει να καλυφθεί σε δεκάδες οικογένειες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν 37 οικογένειες οι οποίες επείγονται για τρόφιμα. Εμείς λοιπόν φροντίζουμε κάθε μήνα, την τελευταία εβδομάδα του μήνα, να συγκεντρώνουμε τρόφιμα από δασκάλους, γονείς, αλλά και ανώνυμους, αλληλέγγυους ανθρώπους που έρχονται από γειτονιές Αθήνας. Καλούμε αυτές τις οικογένειες και έρχονται και παίρνουν τις μερίδες τους. Πιστεύω ότι ένα μεγάλο κέρδος είναι αυτό που λέμε η κοινωνική αλληλεγγύη. Αυτό που αναπτύχθηκε μεταξύ των γονιών που παίρνουν και των γονιών που φέρνουν, είναι πιστεύω το μεγάλο κέρδος. Συμμετείχε όλος ο κόσμος και από τη γειτονιά και ένα άλλο βασικό ήταν η διακριτικότητα. Συνέχεια αυξάνονται οι οικογένειες που παίρνουν και λαπτώνονται οι οικογένειες που μπορούν να δώσουν από το περίσσευμά τους. Τώρα πια οι οικογένειες δίνουν από το έλλειμμά τους. Και πιστεύω ότι θα χειροτερεύει συνέχεια η κατάσταση γιατί δεν έχει πάτο αυτό το παράλληλο. Πειραιάς 16, Τρίτου 42. Προχθές μεταφερθήκαμε αρκετοί στο τμήμα μεταγωγών Πειραιός και μας προορίζουν για τα Κυκλαδίτικα, εμένα για τη Σίκινο. Είναι τρομερή η κατάσταση σε όλη την πόλη, μα εδώ στα κρατητήρια πολύ φοβερότερη. Συνωστισμός και καθημερινή θάνατη.
Τον προηγούμενο μήνα πέθαναν 23 μέσα σε 28 μέρες σε αυτό το τμήμα. Αν συμβεί αυτές τις μέρες να έλθει κανένας συγγενής, εδώ να του πείτε να με επισκεφθεί αν προλάβει. Όμως από ό,τι φαίνεται αυτό άλλαξε και τον στείλανε στην Εύβοια. Ακολουθώντας την κατάρρευση του μετόπου και τη γερμανική εισβολή, αρκετές δεκάδες χιλιάδες κόσμου, κάποιοι τους υπολογίζουν σε αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες, καταφεύγει στην Αθήνα, αναζητώντας μια καλύτερη τύχη, όπως τους φαινόταν εκείνη την εποχή, σε σχέση με μια ύπαιθρο η οποία, κατά τις προβλέψεις, θα ρημαζόταν περισσότερο. Αυτά είναι ίσως τα πιο τραγικά θύματα του κατοχικού λοιμού. Είναι άνθρωποι που δεν έχουν κανένα γνωστό, κανένα σημείο επαφής με τον αστικό πληθυσμό και είναι αυτούς που θερίζει ουσιαστικά ο λοιμός τον πρώτο χειμώνα της κατοχής. Όλα τα στατιστικά στοιχεία που μελετούν τους δείκτες θνησιμότητας και την κοινωνική καταγωγή, την προέλευση των θυμάτων της πείνας, συνηγορούν στο ότι οι νεκροί ήταν άνθρωποι από την επαρχία, από νησιά, ανειδίκευτοι εργάτες ή άνεργοι, οι οποίοι στην κυριολεξία δεν είχαν τον ίδιο μοίρα. Σε αυτό το χώρο, όπου από την αρχή της εισόδου ως το οστεοφυλάκιο, όλος αυτός ο χώρος ήταν τότε τάφη νεκρών από πείνα. Όσοι πέθαιναν κάθε μέρα στην περιοχή του Δήμου Αθηναίων, τους έφεραν και τους έθαβαν εδώ και είχε μονάχα ένα ξύλινο σταυρό και ένα νούμερο. Όποιος πήγαινε μέσα στην διεύθυνση του νεκροταφείου, το νούμερο έλεγε ότι εκεί, σε αυτό τον τάφο ή σε αυτόν εδώ, παραδείγματος χάρη, είναι 200 νεκροί οι οποίοι πεθάνανε την τάδε ημερομηνία. Στο Μεγάλο Λοιμό, 41-42, πεθάνανε 300.000 Έλληνες από την πείνα. Αυτό μερικοί προσπαθούν να το αμφισβητήσουν, αλλά υπάρχει ένα γενικό γεγονός που το αποδεικνύει. Πώς είναι δυνατόν μόνο το ελληνικό έθνος, όταν άρχισε ο πόλεμος και όταν τελείωσε ο πόλεμος, να έχει λιγότερο πληθυσμό παρά τα εκατομμύρια τους νεκρούς που είχαν άλλα έθνη? Ο πληθυσμός τους ποτέ δεν ήταν λιγότερος όταν τελείωσε ο πόλεμος. Μόνο στην Ελλάδα ο πληθυσμός ήταν λιγότερος από τότε που ξεκίνησε το 1940. Τα στοιχεία βρίσκονται στην Εθνική Στατιστική Υπηρεσία και όποιος θέλει μπορεί να πάει να τα μελετήσει και να τα δει. Bei der jetzigen Krise spielt die Deutsche Bank eine zentrale Rolle. Sie ist einer der Hauptkoordinatoren dieser Übernahmepläne des Kartells von Europas. Diese Rolle hat sie schon früher gespielt. Sie hat im Zweiten Weltkrieg durch ihren Vorstandsvorsitzenden Hermann Josef Abs diese Koordinationsrolle im Bankenwesen in Verbindung mit den wirtschaftlichen und politischen Interessen gespielt. Hermann Josef Abs war der zweite Mann nach der IG Farben in dem Südosteuropa-Ausschuss der Nazis. Er war im Vorstand von IG Farben, im Aufsichtsrat dieses Konzerns und hat die Interessen des Kartells mit den Interessen der Banken verwoben. Die Deutsche Bank hat 1 Milliarde Reichsmark zur Konstruktion des Konzentrationslagers und der IG Auschwitz gegeben. Ο Χέρμαν Γιώζεφ Άμπς διαπραγματεύτηκε το 1953 τη διαγραφή επί της ουσίας του δημόσιου χρέους της Γερμανίας και στη συνέχεια ανέλαβε τα ηνία της Deutsche Bank. Thank you.
οι άστεγοι στην Αθήνα την τελευταία διετία έχουν φτάσει τους 25.000 σύμφωνα με ακριβείς εκτιμήσεις και υπολογισμούς ανθρωπιστικών οργανώσεων που παρακολουθούν από κοντά το θέμα. Ο τυπικός άστεγος είναι Έλληνας και δεν είναι μετανάστης, έχει μέση και υψηλή μόρφωση και δεν αντιμετωπίζει ψυχολογικά προβλήματα ούτε είναι χρήστης ναρκωτικών. Επίσης, μέχρι πριν λίγα χρόνια απολάμβανε ένα ικανοποιητικό επίπεδο ζωής. Υπάρχει σίγουρα μια αύξηση των αστέγων τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα αυτό το χρόνο, αλλά πιο πολύ έχει να κάνει με το προφίλ. Δηλαδή τώρα συναντάει κανείς νέους ανθρώπους μορφωμένους, 30-35 χρονών, που έρχονται στην κοινωνική υπηρεσία για αναζητώντας στέγη, ενώ τα παλαιότερα χρόνια είχαμε πιο πολύ μοναχικά άτομα, γύρω στα 50-60, έχουμε πολλές οικογένειες, πολύτεκνες, με προβλήματα υγείας που έρχονται πάλι να ζητήσουν στέγαση. Ο αριθμός των αστέγων στην Αθήνα πριν την εφαρμογή των καταστροφικών πολιτικών του ΔΝΤ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν αμελητέως. Η πείνα τροφοδότησε την αντίσταση κατά των κατακτητών με ένα πολύ σαφή τρόπο. Πέρα από οποιοδήποτε αίσθημα εθνικού πατριωτισμού, ο κόσμος έβλεπε ότι ο πραγματικός υπαίτιος για όλη αυτή την καταστροφή και όλες αυτές τις συμφορές ήταν οι Γερμανοί. Ακόμα και πλέον γερμανόφιλοι δεν μπορούσαν να κλείσουν τα μάτια πάνω σε μια πολύ σκληρή πραγματικότητα όταν έβλεπαν Γερμανούς ή Ιταλούς να αρπάζουν, να επιτάσσουν ολόκληρα φορτία σιτηρών, φορτία φρούτων, εφοδίων, δερμάτων για να τα στείλουν στη Γερμανία. Όταν διάβαζαν επιστολές όπως μία που μας έχει σωθεί από έναν υπαξιωματικό της γερμανικής αεροπορίας λέγοντας ότι δεν μπορείς αγαπητή μου Χέλγκα να διανοηθείς σε τι φρικτή κατάσταση ζει ο κόσμος στην Αθήνα. Πέρασα 2-3 μήνες με άδεια από εκεί και είδα παιδιά να ζητιανεύουν, είδα πτώματα παιδιών σε σειρές, ακόμα και στους κεντρικότερους δρόμους και κλείνει την επιστολή του με ένα μνημείο ηλιθιότητας, θα το χαρακτήριζε κανείς, τι καλά που ο Φίρερ έχει εξασφαλίσει τρόφιμα για το γερμανικό λαό μας. Ένας λαός με υψηλό βιωτικό επίπεδο αντιδράει, έχει άποψη, δεν επιτρέπει να αποφασίζουν άλλοι για τη δική του ζωή. Αντίθετα, ένας λαός ο οποίος έχει εξαθλειωθεί, έχει φτωχοποιηθεί, πολύ εύκολα γίνεται δούλος. Αυτό ήταν το σχέδιο των Γερμανών. Ουσιαστικά μέσα από τη φτωχοποίηση της ελληνικής κοινωνίας να μπορέσουν να επιβάλλουν πιο εύκολα τη δική τους πολιτική. Κάποιες μελέτες που ακολούθησαν αμέσως μετά τον πόλεμο, ψυχοκοινωνιολογικές, τις οποίες είμαστε πολύ τυχεροί που τις έχουμε, υπογραμμίζουν πως μετά τον εφιάλτη της πείνας, που ουσιαστικά αποσαρθρώνει την κοινωνία και τις κοινωνικές σχέσεις, τονώνει όταν ξημερώνει η επόμενη μέρα και βελτιώνεται κάπως η κατάσταση με τον εφοδιασμό της χώρας, τονώνει ένα αίσθημα αντίδρασης, αντίθεσης, ελπίδας και μαχητικότητας, ώστε να μην επαναληφθεί πάλι ο ίδιος ο εφιάλτης. Ο κόσμος δηλαδή δεν έχει ενσωματώσει την απελπισία, έχει ενσωματώσει όμως την ελπίδα. Αντιλήφθηκε πως ο καλύτερος τρόπος για να επιβιώσει ήταν να συγκροτήσει κάποιες μορφές συλλογικότητας. Το ανταλλακτικό παζάρι βιβλίων και άλλων αγαθών της Λαϊκής Συνέλευσης Πλατείας Συντάγματος ξεκίνησε 28 του Οκτώβρη πέρσι. Προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο για το πώς λειτουργεί το δίκτυο αλληλεγγύης και ανταλλαγής της λαβριωτικής. Λέμε ανταλλαγή και όχι χάρισμα. Δεν είναι φιλανθρωπία. Είναι πολιτική η στάση και το πρόταγμα για μια άλλη κοινωνία. Στην αρχή μαζέψαμε αρκετά τρόφιμα, ρούχα, βιβλία, τα πάντα, παιχνίδια. Ήρθανε, πήρανε
τουλάχιστον 130 οικογένειες πήραν επανειλημμένα τρόφιμα, ρούχα κλπ. Μεγάλη μερίδα ανθρώπων που ουσιαστικά μας στηρίζουν με τις προσφορές τους σε φάρμακα, σε εμβόλια, σε τρόφιμα, όπου ήταν πολύ συγκινητική η προσφορά τους, ο τρόπος που ήρθαν να μας προσφέρουν τα πράγματα, ότι θα είμαστε εδώ για όσο μπορούμε ακόμα και έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Και βέβαια το αίσθημα είναι ότι όλοι μαζί θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε κάποια προβλήματα, έστω το πρόβλημα ότι δεν θα είναι ο διπλανός μόνος του. Μια μέρα στο πεδίο του Άρεως μαγειρεύαμε και πέρασε ένας παππούλης με 1 κιλό μακαρόνια και 1 κιλό ψωμί. Και μου άφησε το 0,5 κιλό μακαρόνια και το 0,5 κιλό ψωμί και μου λέει με δάκρυα στα μάτια, γιατί δεν έχω άλλα να σου δώσω. Όταν βλέπεις κόσμο και δίνει από το στέρημά του, όχι από το περισσεύμά του, από το στέρημά του, αυτό σε κάνει τόσο, σε εξαγριώνει τόσο πολύ, σου δίνει τόσο ενέργεια να συνεχίσεις αυτό που κάνεις. Εκείνη την εποχή, ο κόσμος διέσωσε ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο κοινωνικής αλληλεγγύης. Αν παραμερίσει κανείς την επίσημη και επικοινωνιακής λογικής φιλανθρωπία των πλουσίων που δίνουν αφιδώς χρήματα για να οργανωθούν τα συσίτια, υπάρχουν κάποιες πολύ σαφέστερες και πολύ ουσιοδέστερες μορφές αυτοοργάνωσης και επιβίωσης. Ξέρετε τι λέει ο λαός, κράτα με να σε κρατώ, να ανεβούμε στο βουνό. Και ό,τι ξέρετε όλα τα γνωμικά είναι σοφά, βγαλμένα μέσα από την εμπειρία της ζωής. Υπήρχε ένα κάλεσμα στις 25 Μαΐου για συγκέντρωση στο Σύνταγμα, αλλά να σου πω την αλήθεια, κανείς δεν περίμενε αυτό που συνέβη. Το Σύνταγμα έγινε ένα χρόνο σχεδόν μετά, βέβαια ένα χρόνο μετά την υπογραφή του Μνημονίου. Πολύ πριν το Σύνταγμα είχε πολύ έτσι, συγκροτημένη πολιτική άποψη για το τι μας συμβαίνει. Και μεταφέροντας αυτή τη ζωτική μνήμη από την κατοχή, από τα δίκτυα αλληλεγγύης, αυτοοργάνωσης, έτσι, τα οποία ήταν ένας σημαντικά επιμέρους ζητήματα που βοηθούσαν τον κεντρικό πολιτικό πυρήνα, που ήταν η ένοπλη αντίσταση. Αυτό το μετέφερε και σε χρόνο ενεστώτα. Έτσι. Έτσι λοιπόν συμμετείχε σε διάφορα κινήματα, από τους φαρμακοποιούς του κόσμου μέχρι στα διόδια δεν πληρώνω, στα κινήματα εναντίον των χαρατσιών. Και βέβαια, ναι, στην πλατεία Συντάγματος. Έτσι κατέβηκα κι εγώ, χωρίς να περιμένω ότι θα συμβεί κάτι. Όμως η ανταπόκριση του κόσμου ήταν πραγματικά πρωτοφανής. Εκεί υπήρχε ένα μικρόφωνο με έναν ενισχυτή και η πρώτη συνέλευση η οποία στείνεται το βράδυ είναι ένα πηγαδάκι, άνθρωποι που κάθονται κάτω και παίρνουν με τη σειρά το μικρόφωνο και καταθέτουν τις απόψεις τους. Αυτό το πράγμα δεν το είχαμε ξαναζήσει. Είχαμε ξαναζήσει διαμαρτυρίες έξω από τη Βουλή, είχαμε ξαναζήσει πορείες, επεισόδια. Αλλά δημόσιο διάλογο μεταξύ μας, ένα ετερόκλητο πλήθος ανθρώπων, ο οποίος συγκεντρώνεται για να ανταλλάξει πολιτικές απόψεις, δεν το είχαμε. Ήταν κάτι καινούριο για μας. Είχε βγει από την πρώτη κιόλας μέρα ένα σύνθημα το οποίο φωνάζαμε ότι δεν θα φύγουμε από εδώ αν δεν φύγουν. Στην πλατεία Συντάγματος θα έλεγα ότι επένδυσε εντός εισαγωγικών. Και επένδυσε για τον εξής λόγο. Έβλεπε ότι για πρώτη φορά το αυθόρμητο μπορεί να καταλάβει θέση συνειδητού στην ελληνική κοινωνία χωρίς να χειραγωγείται από αυτό που λέμε δυνάμεις κομματικές της πρωτοπορίας. Και αυτό λοιπόν ήταν μια καινούργια στιγμή και για την Ελλάδα. Και αυτό το καινούριο το περιέβαλε με εμπιστοσύνη. Εκεί που άλλοι δηλαδή σε αυτή την ηλικία το περιέβαλαν με επιφυλακτικότητα, με ειρωνία, εκείνος επειδή είχε μία αντίληψη σε σχέση με το αυθόρμητο του κόσμου, το περιέβαλε με απόλυτη εμπιστοσύνη. Η ίδια η πλατεία δημιούργησε ανάγκες και οι ανάγκες δημιούργησαν ομάδες. Φτιάχτηκε μέσα σε χρόνο ΔΤΕ εστιατόριο, ομάδα σίτησης,
Φτιάχτηκε η ομάδα μεταφραστών που θα μετέφραζε τα κείμενα σε άλλες γλώσσες. Φτιάχτηκε η ομάδα νομικής υποστήριξης, όπου θα μπορούσαν να παρέχουν προστασία σε περιπτώσεις που συλληφθούν άτομα από την πλατεία. Το 1943 έχουμε η νεολαία πλέον έχει αναδειχθεί σε ένα βαρόμετρο της αντιστασιακής διάθεσης. Η νεολαία είναι ο πρώτος κοινωνικός χώρος, τα σχολεία και τα πανεπιστήμια πιο συγκεκριμένα, μέσα από τα οποία παράγονται πολύ διακριτές συλλογικότητες. Το 1943 η νεολαία στην Αθήνα διοργανώνει πάρτι. Είναι πάρτι στα οποία χορεύουν, ακούνε μουσική, μοιράζονται τις λίγες σταφίδες τους, αμφισβητούν την ώρα απαγόρευσης της κυκλοφορίας, καλλιεργώντας πολύ χαρακτηριστικά μία διάθεση συλλογικής αντιπαράθεσης με το κατοχικό καθεστώς. Εκείνος ήταν εκεί. Και ήταν εκεί για να κρατήσει και τα μικρά παιδιά εκεί, με μια λογική συνευθύνης. Ο Δημήτρης Χριστούλας ήταν ένας από εμάς. Γνωριστήκαμε από την πρώτη μέρα της πλατείας Συντάγματος. Έκανε παρέα με πολύ νέα παιδιά, με εφήβους, 20-20, φοιτητές, δηλαδή αυτή ήταν το φάσμα, ας πούμε, της πολιτικής του παρέας εκείνους τους μήνες. Δίπλα στην Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου, που ήταν και δραστήριο μέλος. Ήταν μια λιτή και διακριτική παρουσία που ερχόταν τακτικά στο χώρο της πλατείας. Ήταν εκεί με σώμα και ψυχή όλο αυτό το διάστημα. Πίστευε ότι είχε βρει το φάρμακο για μια καλύτερη ποιότητα ζωής και για μια καλύτερη κοινωνία για όλους μας. Αυτό το φάρμακο ήταν ενότητα, αγώνας και ιστορική μνήμη. Rufe den Menschen Berlins zu, zweimal in der Geschichte ging von dieser Stadt unsägliches Leid für die ganze Welt aus. Heute Abend sagen wir den politischen Entscheidungsträgern im Berliner Kanzleramt und Reichstag nicht noch einmal, nicht mit uns. Υπήρχε μία σκλήρινση της κατοχικής εξουσίας, η οποία πλέον είναι ελληνόφωνη, γιατί αυτή η κυβέρνηση λειτουργεί ως ενδιάμεση της ναζιστικής εξουσίας και της κοινωνίας. Wenn die politischen Handlanger des Kartells in Brüssel und in euren Hauptstädten von mehr Demokratie reden, meinen sie den Aufbau ihrer Diktatur?
Ο πατέρας μου έζησε την εποχή των πολύ μεγάλων προσδοκιών. Αυτές οι προσδοκίες ήταν στην κυριολεξία οξυγόνο για εκείνον. Είχε μία έτσι αγωνιστική φούρεια η οποία δεν απέρεε μόνο από την ιδεολογία αλλά και από το χαρακτήρα του. Ήταν επίμονος, ενθουσιώδης, ήταν ο άνθρωπος της πρώτης γραμμής. Είχε ένα εσωτερικό αναβρασμό, μία αγωνιστικότητα. Τα δύο τελευταία, μολυβένια χρόνια, εκείνος τα έλεγε έτσι, ένιωσε ιτημένος, αλλά όχι νικημένος. Ιτημένος γιατί ματαιώθηκαν πολλά, ίσως όλα. Οι αγώνες, οι προσδοκίες, τα οράματα, οι κατακτήσεις. Σκοτώθηκαν τα αυτονόητα. Όχι νικημένος, γιατί ένιωθε ότι κάτι ακόμα είχε να προσφέρει τη ζωή του. Και το έκανε. Δεν παραδέχτηκε την ήττα. Βγάλαμε κάποια ανακοίνωση, σαν μίνιμουμ φόρο τιμής, που την αφήσαμε στο δέντρο του, σε αυτό το φοβερό μνημείο ελευθερίας που μας άφησε. Τετάρτη, 4 Απριλίου 2012, προχώρησε σε μια συνειδητή πολιτική πράξη, μια κραυγή αφύπνισης που σφράγισε με το σημείωμα που άφησε. Με το γραπτό του κείμενο δεν αφήνει περιθώριο σε κανέναν να ασελγήσει πάνω του. Οι άνθρωποι στην Deutschland stehen unter dem Einfluss der Massenmedien. Die Massenmedien arbeiten in Synergie mit den wirtschaftlichen Interessen. Dabei knüpfen diese Medien an die alten Träume, die in der Vergangenheit da waren, bei den Menschen, die unter dem Kaiser gelebt haben, bei den Menschen, die unter Hitler gelebt haben, denen man gesagt hat, ihr seid etwas Besseres, ihr seid eine bessere Rasse, ihr seid eine bessere Art von Menschen, ihr verdient es, diese Welt zu regieren. An diese absurden Bilder knüpft diese Medienkampagne an. Und sie funktioniert. Από τις 9 παρατέταρτο που συνέβη στην πλατεία Συντάγματος μέχρι και τη μία, υπήρχε από την οικογένεια μια εύλογη σιωπή. Η σιωπή του πόνου, η σιωπή της οδύνης, η σιωπή της συνειδητοποίησης αυτού του πράγματος. Σε αυτό το εύλογο χρονικό διάστημα, αυτής της τόσο βάσιμης, αιτιολογημένης και ανθρώπινης σιωπής, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τερατούργησαν. Το σχέδιο των πιστωτών ποτέ δεν θα είχε προχωρήσει σε τέτοιο βαθμό αν δεν είχε την αμέριστη στήριξη των ιδιοκτητών των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Οι εκδότες στην Ελλάδα είδανε μέσα από την επιβολή του μνημονίου ουσιαστικά την ικανοποίηση των δικών τους προτεραιοτήτων και αναγκών για να μπορέσουν δηλαδή να επιβιώσουν πρώτα απ' όλα οι δικές τους επιχειρήσεις. Sie führt dazu, dass die Menschen in den Straßen, in den Kneipen darüber sprechen, dass die Krise ein Versagen der Menschen in diesen Ländern ist. Όταν ένα μέσο ενημέρωσης χρηματοδοτείται, οι διαφημίσεις του προέρχονται από τις τράπεζες, είναι αυτονόητο ότι δεν πρόκειται να αποκαλύψει ότι ουσιαστικά ο ελληνικός λαός έχει οδηγηθεί στην εξαθλίωση για χάρη των τραπεζών. Die Medien in Deutschland haben die Aufgabe, dieses falsche Bild zu porträtieren, um die politische Stabilität in Deutschland zu erhalten. Wenn den Menschen in Deutschland klar würde, dass sie selber auch Opfer würden, dann würden sie zu den Verursachern der Krise gehen. Und das muss vermieden werden. Η προπαγάνδα της Μέρκελ και των τραπεζιτών που λέει ότι τα λεφτά των φορολογουμένων πηγαίνουν για να έχουν οι Έλληνες σπουδαία και μεγάλα νοσοκομεία, πέτυχε. Γιατί η πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική. Überall, wo die deutschen Kartellinteressen die Welt
unterjochen wollen, koordiniert die Deutsche Bank an erster Stelle diese wirtschaftlichen Interessen. Η πραγματικότητα είναι πως τα λεφτά των Γερμανών φορολογουμένων πηγαίνουν στην Deutsche Bank. Ουσιαστικά η Deutsche Bank αυτό το οποίο κατάφερε να κάνει ήταν να υλοποιήσει το επεκτατικό σχέδιο το οποίο είχε αποφασίσει το Βερολίνο. Δηλαδή, όταν το Βερολίνο ήθελε πραγματικά να πλημμυρίσει τις ευρωπαϊκές αγορές με εμπορεύματα και δεν μπορούσαν εκείνη την εποχή οι ευρωπαϊκοί λαοί να αγοράσουν με ευκολία τα γερμανικά αυτοκίνητα ή τα γερμανικά καταναλωτικά αγαθά, τότε με ευθύνη του γερμανικού χρηματοπιστωτικού συστήματος και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας φυσικά, ξαφνικά γέμισε η Ευρώπη με φθηνό και άφθονο πιστωτικό χρήμα και οι Ευρωπαίοι με πιστωτικές κάρτες. Το τρίτο μέτρο ήταν η κυκλοφορία του πλαστού χαρτονομίσματος. Είχανε δηλαδή ένα χαρτονόμισμα, με αυτό είχαν εφοδιάσει όλους τους γερμανούς στρατιώτες, οι οποίοι αγοραζαν ό,τι ήθελαν και έδιναν αυτό το χαρτονόμισμα. Όταν ο οικονομικός κύκλος φυσικά γύρισε, το αποτέλεσμα ήταν η Deutsche Bank να διαχειριστεί και να αποφασίσει για τη χρεοκοπία του ελληνικού κράτους. Και στην κατοχή λειτουργούσε το χρηματιστήριο. Σε υψηλό επίπεδο η οικονομία ήταν σε κίνηση. Η οικονομία δηλαδή που ακουμπούσε στα κράσπεδα της κατοχικής εξουσίας. Αυτή που εξυπηρετούσε την κατοχή εξουσία. Έχουμε την Τράπεζα της Ελλάδας, η οποία διατηρεί το δικαίωμα έκδοσης χαρτονομίσματος. Είναι η τράπεζα την οποία αναγκάζει η κατοχική κυβέρνηση, με εντολή φυσικά των Γερμανών, να κόβει το πληθωριστικό χαρτονόμισμα, έτσι ώστε να εξυπηρετήσει ουσιαστικά τα έξοδα της κατοχικής διοίκησης της Ελλάδας. Η Ελλάδα είναι ίσως η μόνη ευρωπαϊκή χώρα η οποία πλήρωνε από μόνη της την κατοχή της. Η Ελλάδα αποδανειζόμενος υπήρξε δανειστής. Εδάνησε άλλο κράτος πότε, στη μεγαλύτερη δυστυχία της ζωής της. Από 1η Ιανουαρίου 1942 μέχρι το τέλος της κατοχής δάνειζε τη Μεγάλη Γερμανία. Στην ουσία τι ήταν η ιστορία αυτή? Παίρνανε με τα δανεικά αυτά λεφτά οι Γερμανοί. Ό,τι φαγώσιμο υπήρχε στην Ελλάδα και το στείλαν στη Γερμανία για τη διατροφή του γερμανικού λαού. Αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτή είναι η αλήθεια. Το χειρότερο που συνέβη με την αναδιάρθρωση του ελληνικού δημοσίου χρέους ήταν ότι άλλαξε το προφίλ του. Ότι το ελληνικό δημόσιο χρέος στην πραγματικότητα κρατικοποιήθηκε. Είχαμε εδώ την αλλαγή του προφίλ του ελληνικού δημόσιου χρέους, έτσι ώστε να θωρακιστεί αυτό το δημόσιο χρέος, έτσι ώστε να δεθούμε εμείς οι φορολογούμενοι της Ελλάδας χειροπόδαρα, με πολύ χειρότερους, πολύ πιο επώδυνους όρους, και να έχουμε απέναντί μας το εξής το Βερολίνο, να έχουμε απέναντί μας το εξής τη Γερμανία και όχι απλά και μόνο την Deutsche Bank, μια ιδιωτική τράπεζα. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, στο Παρίσι συνήλθε η 19μελής διακομματική επιτροπή το Γενάρη του 1946 και κατελόγησε τι πρέπει να πληρώσει η κάθε χώρα του άξονα, Γερμανία, Αυστρία, Ιταλία, Ουγγαρία, Φιλανδία, Ρουμανία, Βουλγαρία, στις χώρες που είχε κατακτήσει και τις είχε αφαιμάξει την οικονομία. Είπανε για τις επανορθώσεις, έτσι λέγονται αυτά, πρέπει να πληρώσει η Γερμανία 7 δισεκατομμύρια, 100 εκατομμύρια δολάρια αγοραστικής αξίας 1938. Η Γερμανία ήθελε να κρύψει αυτή την πραγματικότητα και για προκειμένου να πείσει τον γερμανικό λαό ότι δεν πληρώνει για την Deutsche Bank, δημιούργησε ένα ρατσισμό, ουσιαστικά επώασε το αυγό του φιδιού καλλιεργώντας το μίσος μεταξύ των λαών, μόνο και μόνο για να κρύψει ότι όλη αυτή η μεταβίβαση πόρων πήγαινε στην πραγματικότητα
από το γερμανό φορολογούμενο στις γερμανικές τράπεζες. Από τα 150 δισεκατομμύρια ευρώ που δάνεισε η Τρόικα την Ελλάδα από τον Μάιο του 2010 μέχρι και τον Ιούλιο του 2012, μόνο τα 20 δισεκατομμύρια ευρώ κατευθύνθηκαν στον κρατικό προϋπολογισμό. Τα υπόλοιπα 130 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή η μερίδα του Λέοντος, κατευθύνθηκε πάλι στους πιστωτές. Έτσι, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Ευρωπαϊκή Ένωση κατάφεραν να διασώσουν τις τράπεζες που από 141,5 δισεκατομμύρια ευρώ που είχαν σε ελληνικά ομόλογα στις 31 Δεκεμβρίου του 2009, δύο χρόνια μετά μείωσαν την έκθεσή τους μόλις σε 35 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι πλέον ωφελημένες τράπεζες ήταν οι γερμανικές και οι γαλλικές. Από την άλλη, το ελληνικό δημόσιο χρέος ακολούθησε μία ανεξέλεκτη τροχιά και ενώ το Σεπτέμβριο του 2009 ήταν μόνο 115% του ΑΕΠ, μετά από τρία χρόνια διάσωσης εκτοξεύθηκε στο 165% του ΑΕΠ. Αυτοί οι οποίοι δημιουργούν την τρομοκρατία του χρέους είναι αυτοί οι οποίοι το δημιουργούν το χρέος, συσσωρεύουν και επαυξάνουν τα ελλείμματα μειώνοντας τη φορολογία των ανωνύμων εταιριών. Ποιο είναι το περίεργο? Ότι η Γερμανία τα έχει πληρώσει σε όλες τις χώρες που καθόρισε η Επιτροπή των Παρισίων εκτός από την Ελλάδα. Το περίεργο είναι ότι είπαν εκεί τι θα πληρώσει και η Ιταλία που έγινε κατακτήτρια στην Ελλάδα, τι θα πληρώσει και η Βουλγαρία. Τα πλήρωσαν και η Ιταλία και η Βουλγαρία και δεν τα πλήρωσε ο κύριος υπεύθυνος, διότι θα βλέπανε οι Ιταλοί φασίστες και οι Βούλγαροι φασίστες Ελλάδα αν δεν κατακτούσε την Ελλάδα η Γερμανία. Αυτό εξαιρείται λοιπόν η Γερμανία. Και όσον αφορά το αναγκαστικό δάνειο που δεν έχει σχέση, είναι δάνειο ανάμεσα σε δύο έθνη, που δεν έχει σχέση η Διασυμμαχική Επιτροπή, παρόμοιο δάνειο συνήψε η Γερμανία και με την Ιουγκοσλαβία και με την Πολωνία. Τις ξεχρέωσε και τις δύο χώρες και δεν έχει ξεχρέωσει την Ελλάδα. Και το μεγάλο ερώτημα που γεννιέται είναι γιατί αυτή η εξαίρεση. In Auschwitz hatte die IG Farben das größte Industrieunternehmen der damaligen Welt aufgebaut. Auf 24 Quadratkilometern entstand eine 100%ige Tochter der IG Farben mit dem Namen IG Auschwitz. Man produzierte dort künstliches Gummi und künstliches Benzin für die Eroberung Asiens und den Rest der Welt. Die Sklavenarbeit wurde vom nahegelegenen Konzentrationslager Auschwitz betrieben. Der Ausbau von Konzentrationslager Auschwitz in ein Massenvernichtungslager war aus Ängste verbunden mit dem gigantischen Bedarf an Arbeitskräften der IG Farben für den Aufbau dieses Industriekomplexes. Ζωνών, η καλύτερη μετατροπή όλης της Ελλάδας σε μια απέραντη δική οικονομική ζώνη είναι το τίμημα το οποίο καλείται να πληρώσει ο ελληνικός λαός για την απόφαση να παραμείνει στην Ευρωζώνη με κάθε κόστος. Τα υλικά με τα οποία οικοδομείται αυτή η νέα εποχή η οποία χαράζει για την ανθρωπότητα είναι μισθή 200 ευρώ, είναι η ανυπαρξία στην πραγματικότητα εργατικού δικαίου, είναι η επαναφορά των στρατοπέδων εργασίας. Άτυπα στρατόπεδα συγκέντρωσης όπου εργαζόμενοι χωρίς δικαιώματα, χωρίς δικαίωμα συνδικαλισμού, χωρίς δικαίωμα λόγου, χωρίς δικαίωμα διαπραγμάτευσης θα δουλεύουν από την Ανατολή μέχρι τη Δύση του Ηλίου.
Und so kam in Nürnberg nach Ende des Zweiten Weltkriegs ein Prozess zugange, der gegen 24 Direktoren der IG Farben geführt wurde. The indictment accuses these men of major responsibility for visiting upon mankind the most searing and catastrophic war in modern history. It accuses them of wholesale enslavement, plunder and murder. Die Direktoren von IG Farben wurden in diesem Prozess verurteilt wegen Massenmord, Sklaverei, Plünderung von ganzen Staaten, einschließlich Griechenlands. The crimes with which these men are charged were not committed in rage or under the stress of sudden temptation. They were not the slips or lapses of otherwise well-ordered men. One does not build a stupendous war machine in a fit of passion, nor an Auschwitz factory during a passing spasm of brutality. What these men did was done with the utmost deliberation, and would, I venture to surmise, be repeated if the opportunity should recur. Die IG Farben-Direktoren erhielten lediglich einige Jahre Haft, weil man brauchte sie 1947-48 für den Kalten Krieg. Fritz Termeer, der Direktor von Bayer, erhielt 7 Jahre Haft im Nürnberger Prozess gegen die IG Farben. Have you counseled the lawyer? Have you had an opportunity to read the indictment? Lawyer? Have you read the indictment? Yeah. Defendant Fritz Termeer, how do you plead to this indictment? Guilty or not guilty? Nicht schuldig. Das war 1948. 8 Jahre später war er nicht nur entlassen, sondern war zurück auf seiner alten Position als Vorstandsvorsitzender von Bayer. Υπάρχει περίπτωση ενός από τους πλέον γνωστούς διαβόητους βασανιστές των SS στην Οδό Μέρλη, του Ιάσονα Μανδυλάρη, ο οποίος δικάστηκε ως δοσίλογος από ειδικό δικαστήριο το 1945, αλλά αθωώθηκε, και τον οποίο τον βρίσκουμε κάποια στιγμή, στα τέλη της δεκαετίας του 40, αντιπρόσωπο της γερμανικής Bayer στην Ελλάδα. Ideas to produce the Third Reich, but which has its own independent and pernicious vitality. Ένα από τα πρώτα νομοθετήματα της κατοχής αφορά τον Ιωάννη Βουλπιώτη, γαμπρό του διευθυντή της γερμανικής Siemens και τότε και επικαθεστώντας μεταξά υπεύθυνο αντιπρόσωπο της Telefunken στην Ελλάδα. Ένα από τα πρώτα διατάγματα της κυβέρνησης Τσολάκογλου τοποθετεί τον Βουλπιώτη αποκλειστικό διαχειριστή όλων των υπηρεσιών, των τότε πρωτόγονων υπηρεσιών τηλεπικοινωνίας στην Ελλάδα.
ουσιαστικά είναι ο αρχηγός της ελληνικής ραδιοφωνίας. Και ο οποίος, διόλου περίεργο, μετά τον πόλεμο, συνεχίζει να είναι ο αντιπρόσωπος της Siemens στη χώρα. Είναι αξιοσημείωτο να δούμε ότι ο οικονομικός χάρτης της Γερμανίας, ο μεταπολεμικός, δεν έχει μεγάλες διαφορές από τον προπολεμικό. Χαρακτηριστικά έχει υποθεί πως το 80% των επιχειρήσεων, των εξαγωγικών επιχειρήσεων της Γερμανίας στις αρχές της δεκαετίας του 50-52-53 συνέπιπτε με τις επιχειρήσεις που υπήρχαν την προπολεμική περίοδο. Άμα το καλοσκεφτεί κανένας, στην Ελλάδα ο οικονομικός χάρτης έχει υποστεί πιο βαθιές μεταβολές αυτή τη διετία που διαρκούν τα μνημόνια παρά στη Γερμανία κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Έχουμε το πολύ μεγάλο καλλικοποιείο στον Ιμητό, το εργοστάσιο του Μποδοσάκη, το Αθανασιάδη Μποδοσάκη, το οποίο την περίοδο της κατοχής, ενώ ο Μποδοσάκης είχε διαφύγει μαζί με την ελληνική κυβέρνηση στην Αίγυπτο, μαζί με τους Βρετανούς, και για να αποφύγει φυσικά οποιαδήποτε μορφή συνεργασίας, το εργοστάσιο εδώ, το οποίο δίνει τροφή σε πολλές χιλιάδες κόσμο, και μεροκάματο και συσίτιο, το οποίο ήταν φυσικά και το μεγαλύτερο δέλεαρ, το λειτουργεί ο Γερμανός συνεταίρος του. Ο συνεταίρος ο οποίος είχε πριν τον πόλεμο. Αυτή η μορφή συνεργασίας του ελληνικού κεφαλαίου και των Ελλήνων βιομηχάνων με τους Γερμανούς ίσως είναι ένα από τα τελευταία ζητήματα της κατοχής το οποίο απαιτεί πολύ περισσότερη ανάλυση. Walter Hallstein war ein Professor für internationales Recht an der Universität Rostock in den 30er Jahren, also der Nazizeit. Als Hitler und Mussolini 1938 im Mai die Entscheidung trafen, dass sie ein Jahr später den Zweiten Weltkrieg zur Eroberung Europas beginnen würden, da machte sich einen Monat später der Technokratenapparat der Faschisten aus Deutschland und Italien daran, die Nachkriegsweltordnung für Europa zu planen. Man traf sich im Juni 1938 ebenfalls in Rom. Man legte fest, welche Gesetze in den eroberten Ländern durch die Nazis und die Faschisten festgelegt würden. Wie würde eine Welt, wie würde Europa aussehen mit den Gesetzen der Nazis und der Faschisten? Walter Hallstein war ein führendes Mitglied dieser Delegation, die eine offizielle Staatsdelegation des Naziregimes darstellte, die sich in Rom traf, für die Nachkriegsweltordnung Pläne zu machen unter Herrschaft der Nazis und der Faschisten. 19 Jahre später wurde derselbe Walter Hallstein zum ersten Präsidenten der EU-Kommission gewählt. Er war 10 Jahre lang mit 8.000, später 10.000 Technokraten nicht nur der Architekt der Brüsseler EU, sondern auch der Chefingenieur. Er war derjenige, der sie baute. Nur mit einem starken, einigen Europa können die Europäer und kann die Welt wirklich gedeihen. Nur so verstehen wir, wie diese Wirtschaftsdiktatur, die wir jetzt erleben, überhaupt ins Leben gerufen werden konnte. Der Chefarchitekt war einer von ihnen, der genau diese Weltordnung schon früher geplant hat. Und demzufolge dürfen wir uns nicht wundern, was wir heute erleben. Wir erleben heute eine Welt, ein Europa, das genau dem Europa gleicht, was unter den Nazis erreicht werden sollte mit militärischen Mitteln. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εγγυάται την ειρήνη, προωθεί την ευημερία και διασφαλίζει την κοινωνική και περιφερειακή συνοχή. Αυτό λοιπόν που απαιτείται είναι τόσο η ευρωπαϊκή πλευρά όσο και οι εθνικές ηγεσίες να απαρτίζονται από πρόσωπα με ευρωπαϊκό όραμα, πνεύμα συνένεσης και συνεργασίας. Der letzte Plan des der Brüsseler EU ist
dass Barroso verkündet hat, bis 2014 bei den nächsten Wahlen zum EU-Parlament will er einen europäischen Bundesstaat schaffen. Und er stellt sich als den Architekten dieser Idee dar. Ich habe mir die Bücher von Hallstein vorgenommen und finde hier in einem Buch von 1969 von Walter Hallstein die Idee einer Europäischen Union wieder. Genau diesen Gedanken, den jetzt Barroso als seinen verkauft, kann man hier im Detail nachlesen. Und Hallstein schreibt, dies ist ein Plan mit beispielloser Kühnheit. Όσο προχωράμε στην κατοχή, το αντιγερμανικό αίσθημα του ελληνικού λαού κλιμακώνεται. Οι Γερμανοί αντιμετωπίζουν σταδιακά έναν ολοένα και πιο εχθρικό πληθυσμό. Ακόμα και οι παραδοσιακά γερμανόφιλοι τους έχουν γυρίσει την πλάτη και φλερτάρουν με την αντίσταση. Γενικώς, μπορούμε να διακρίνουμε τρία στάδια στη γερμανική πολιτική απέναντι στην Ελλάδα. Το πρώτο, το οποίο ταυτίζεται με την πρώτη περίοδο, 1941 και 1942, είναι η εποχή της οικονομικής εκμετάλλευσης. Της εκμετάλλευσης των πλουτοπαραγωγικών πηγών, της ητοδίας και της έλλειψης τροφίμων. Η δεύτερη φάση, στην οποία επιδιώκεται κάποιο είδους πολιτική συνεργασία με τους Έλληνες, έτσι ώστε να εξασφαλιστούν καλύτερα τα γερμανικά συμφέροντα σε σχέση και με την πρόοδο του πολέμου στα μέτωπα. Ο Χίτλερ στέλνει στην Ελλάδα έναν πληρεξούσιο για τα οικονομικά ζητήματα, έναν οικονομολόγο, τον Χέρμαν Νόι Μπάχερ, ο οποίος ακολουθεί μια σειρά οικονομικών μέτρων αρκετά επί των τύπων των ύλων. Έτσι, ο Χόρστε Ράιχενμπαχε και ο Χάνεσε Φούχτελ εκτελούν καθήκοντα κατοχικών διοικητών. Οι τεχνοκράτες της Τρόικας εγκαθίστανται στις πιο νευραλγικές δημόσιες υπηρεσίες, από εφορίες μέχρι την Κεντρική Τράπεζα στην Οδό Πανεπιστημίου, δεν ελέγχονται από πουθενά, δεν δίνουν λόγο σε κανέναν παρά μόνο στους Γερμανούς και στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πιθανά, και αυτοί είναι που αποφασίζουν και ρυθμίζουν τα πάντα στην ελληνική δημόσια μηχανή. Οι χρυσές λίρες που έριξαν στο χρηματιστήριο αξιών το 43 ήταν όλα τα αποθέματα χρυσού, όλα τα τιμαλφή και όλα τα κοσμήματα, τα οποία είχαν στην κυριολεξία αρπάξει από τους Εβραίους Θεσσαλονίκης που κατέληξαν μαζικά στα στρατόπεδα του θανάτου. Αρχίζει η πολιτική των αντιπίνων και οι πρώτες καταστροφές χωριών, ανταρτοκρατούμενων χωριών στην Ήπεθρο, όλο αυτό το επιτελείο των τεχνοκρατών και ο ίδιος ο Νόιμπάχερ αντιδρά απέναντι στους στρατιωτικούς διοικητές της Ελλάδας και τελικά παρετείται, λέγοντας ότι δεν μπορεί πλέον να εφαρμοστεί καμία οικονομική πολιτική, καμία σόφρονα πολιτική, από τη στιγμή που τα πράγματα έχουν πάρει το δρόμο της καταστροφής. Εισερχόμαστε στην περίοδο της άγριας και απροσχημάτισης τρομοκρατίας. Είναι ο τελευταίος χρόνος της κατοχής, σχηματικά από τον Οκτώβριο του 1943 μέχρι τον Οκτώβριο του 1944, ένα κύμα άγριας καταστολής, μαζικών εκτελέσεων και καταστροφών σε ανταρτοκρατούμενες περιοχές της Ηπέθρου, ένας αριθμός που υπερβαίνει τα 800 κατεστραμμένα χωριά. Σήμερα είναι ένας συγκαλυμμένος φασισμός, ενώ τότε ήταν ένας εξόφθαλμος φασισμός. Οι πολιτικές ελευθερίες μαζί με τα δικαιώματα των εργαζομένων σε όλη την Ευρώπη και όχι μόνο στις νότιες χώρες θυσιάζονται στο βωμό της υπέρβασης της κρίσης.
μιας κρίσης βαθιάς και διεθνούς, μιας συστημικής κρίσης. Ich halte das für wichtig, dass die Menschen in Griechenland, in Europa, und wenn man ihnen erzählen möchte, wir machen jetzt eine demokratische Struktur, einen europäischen Staatenbund oder eine europäische Union, wo alle Menschen sich wiederfinden, dass sie wissen, dass das aus denselben Büchern und denselben Köpfen kommt, die diese Pläne schon für die Nazis gemacht haben. Το σχέδιο αυτό ξετυλίχθηκε στην Ελλάδα γιατί υπήρχε και ένα πολιτικό προσωπικό και από τα δύο μεγάλα κόμματα, από το Πασόκ και από τη Νέα Δημοκρατία, το οποίο ήταν πιασμένο από χίλιες μεριές από τη Γερμανία. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι η Γερμανία δημιούργησε ένα τείχος στην ελληνική δικαιοσύνη και κατά αυτόν τον τρόπο προστάτευσε τα ονόματα όσων πολιτικών είχαν δωροδοκηθεί από τη Siemens και στην πραγματικότητα δεν μπορέσαμε ποτέ να μάθουμε ποιοι ήταν αυτοί οι Έλληνες οι βουλευτές, τα πολιτικά πρόσωπα που είχαν δωροδοκηθεί στο παρελθόν από την γερμανική πολυεθνική. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε είναι πως το Βερολίνο, η κυβέρνηση της Μέρκελ ουσιαστικά διαφύλαξε τη διαπλοκή και τη διαφθορά και κατά αυτόν τον τρόπο μπόρεσε και να ανταμείψει τους πολιτικούς, τους Έλληνες πολιτικούς οι οποίοι όλα τα προηγούμενα χρόνια είχαν βοηθήσει τις γερμανικές εταιρείες. Το τίμημα μπορούμε να καταλάβουμε πως ήταν η παράδοση της Ελλάδας στη Γερμανία με τους όρους που έχει συμβεί από το Μάιο του 2010. Die Frage, warum Griechenland, hat einen besonderen Hintergrund. Die Kartellinteressen können sich in einer Demokratie nicht entfalten. Sie brauchen die Diktatur. Griechenland ist die Wiege der Demokratie. Es gibt also ein politisches Interesse dieses Kartells, Griechenland herauszupicken und ein Exempel zu statuieren, was gegen das Prinzip der Demokratie geht. Μας εκδικείται η σημερινή Γερμανία γιατί αν υπάρχει ένα καθεστώς σήμερα μιας μορφής δημοκρατίας στην Γερμανία οφείλεται και στην πάλη του ελληνικού λαού. Η Ελλάδα είναι το σύμβολο της δημοκρατίας. Η δημοκρατία λοιπόν έπρεπε να πεθάνει στην Ελλάδα. Αυτό που ήθελε να κάνει η Γερμανία ήταν να δώσει ένα συμβολικό χτύπημα στη δημοκρατία και να δείξει πως ακόμα και κράτη με μια τεράστια παράδοση, με ένα τεράστιο ιστορικό φορτίο σε ό,τι αφορά τη δημοκρατία, τις ελευθερίες, μπορούν να γίνουν και γίνονται σήμερα προτεκτοράτα. In Deutschland gibt es eine Stadt, Weimar, die das Symbol von Entwicklung, von Fortschritt, von letzten Endes Demokratie war. Poeten wie Goethe und Schiller haben dort gearbeitet und gewirkt. Aus diesem Grund, als der Erste Weltkrieg verloren war, als die Monarchie abgeschafft wurde, war es in Weimar, wo die erste deutsche Demokratie geschaffen wurde, die Weimarer Republik. Außerhalb der Stadt Weimar, auf dem naheliegenden Berg, stand 200 Jahre lang eine Eiche, die nannte sich Goethe-Eiche, ein Symbol für ein Symbol für diese Stadt, für die Bedeutung dieser Stadt, für die deutsche Demokratie. Diese Eiche bestand bis 1937. Und sie bauten an derselben Stelle, wo diese Eiche stand, ihr zweitgrößtes Konzentrationslager. Buchenwald. Das war kein Zufall. Η
εκείνο το πρωί. Όπως λέει ο Ρίλκε, προετοίμασε το αριστούργημα ενός περήφανου θανάτου, ενός καλοδουλεμένου θανάτου. Ενώ ήταν παρορμητικός άνθρωπος ο πατέρας μου, αυτό το προστάτευσε απολύτως, από όλους. Κοιμήθηκε, αυτό το ξέρουμε. Ή τουλάχιστον ξάπλωσε, το ξέρουμε. Σηκώθηκε, έφαγε πρωινό, και αυτό το ξέρουμε. Από το στρατόπεδο Χαϊδαρίου, νομίζω, που τους πήραν για εκτέλεση, τότε που εκτελεστήκανε 200 μια μέρα, στην Πρωτομαγιά του 44. Sie wollten für ganz Deutschland ein Zeichen setzen. Demokratie ist nicht die Staatsform, die wir wollen. Demokratie ist nicht die Staatsform, die ihr haben werdet. Το σημείωμα δεν ήταν παλιό. Είμαι σχεδόν σίγουρη ότι το έγραψα το προηγούμενο βράδυ. Φορτωμένοι απάνω στα αυτοκίνητα, αυτοί δεν είχαν άλλο μέσα, απάνω σε κάτι πακέτα, κάτι χαρτάκια γράψανε ένα χαιρετισμό για τις οικογένειες. Η κατοχική κυβέρνηση Τσολάκογλου εκμηδένισε κυριολεκτικά τη δυνατότητα επιβίωσής μου που στηριζόταν σε μια αξιοπρεπή σύνταξη που επί 35 χρόνια εγώ μόνο, χωρίς ενίσχυση κράτους, πλήρωνα γι' αυτή. Επειδή έχω μια ηλικία που δεν μου δίνει την ατομική δυνατότητα δυναμικής αντίδρασης, χωρίς βέβαια να αποκλείω αν ένας Έλληνας έπαιρνε το Χαλάζνικοβ, ο δεύτερος θα ήμουν εγώ, δεν βρίσκω άλλη λύση από ένα αξιοπρεπές τέλος πριν αρχίσω να ψάχνω στα σκουπίδια για τη διατροφή μου. Πιστεύω πως οι νέοι χωρίς μέλλον κάποια μέρα θα πάρουν τα όπλα και στην πλατεία Συντάγματος θα κρεμάσουν ανάποδα τους εθνικούς προδότες όπως έκαναν το 1945 οι Ιταλοί στο Μουσολίνι. Πιάτσα Λορέτο του Μιλάνου. Und genau dasselbe. Genau dasselbe Plan, den verfolgen Sie jetzt mit Griechenland. Durch die Demütigung der Menschen in Griechenland wollen sie ein Zeichen setzen für die ganze Welt. Wir wollen die Demokratie nicht mehr und ihr braucht sie nicht mehr. Und genau deshalb muss von Griechenland ausgehen die Botschaft, wir Menschen aus Griechenland verstehen diesen Punkt. Und hier, genau in Griechenland, muss die Gegenbewegung anfangen. Und das ist eure Aufgabe, das ist die Aufgabe der Menschen in Griechenland. Zu sagen, jetzt erst recht, weil wir verstehen, was ihr wollt. Weil wir eure Botschaft lesen können, zwischen den Zeilen. Γιώργος έγραψε ένα σημείο, λέει, να σταλεί σε αναπλαγίδα. Σας φιλώ όλους από τον τόπο της εκτέλεσης. Με ψυχραιμία δίπλα κατά. Έτσι έγινε. Όπως και άλλοι. Όλα και γύρισαν ύστερα ο κόσμος, τα μάζεψε τα χαρτάκια αυτά και τα πήγανε σε εφημερίδες. Και παίρνω ένα SMS στο κινητό μου, τέλος. Πήρε το μετρό. Κατέβηκε στο Σύνταγμα. Κινήθηκε προς το δέντρο.
περίμενα ακόμη πολύ φως να ξημερώσει. Όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη Μαλφία έπρεπε να σώσω. Πόσες φωλές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες. Ακούμπησε στο δέντρο. Σήκωσε το πιστόλι και με απόλυτη ακρίβεια, όπως δείχνει το τραύμα, προβόλησε.